138 in progress. Prepare for launch in 3, 2, 1. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή Σου γυρίζει το μάτι νούμερο 350 με την ομάδα του Νόστιμου Μόνιμαρ στο κανάλι του The Press Project στο YouTube, από όπου θα εκπέμπουμε για τις επόμενες 2 ώρες. Κάθε Τρίτη, 9 με 11, πιστοί στο ραντεβού μας και σήμερα, σχολιάζουμε, αναλύουμε και συζητάμε όλη την πλούσια τρέχουσα επικαιρότητα. Βιβλιοκριτικές, σχολιασμοί, ταινίες, μουσικές, επικαιρότητα, πολιτική, τα πάντα. Δεν θα υπάρξει τίποτα που θα λείψει από τη σημερινή εκπομπή. Γι' αυτό περιμένουμε σιγά σιγά να συντονιστείτε. Περιμένουμε τα σχόλιά σας στο chat της εκπομπής από κάτω, να μας δείξετε την αγάπη σας, να μας δείξετε τις παρατηρήσεις σας, τις απορίες σας. Ό,τι θέλετε, γράφετε ελεύθερα. Χάρης Ζάβαλος, Γιάννης Μπάκος. Καλησπέρα σε όλους. Κώστας Βλαχόπουλος σήμερα. Γεια σας. Ψήφισα κιόλας. Μετά από λίγο καιρό που έχουμε να τα πούμε. Τηλέφωνο Δημήτρη Κούλαλη, τη γνωστή ώρα παρατέταρτο. Τηλέφωνο να συζητήσουμε, θα πούμε λεπτομέρειες μετά, για αυτό 10 η ώρα. Σήμερα είναι μια εκπομπή την οποία πραγματικά δεν πρέπει με τίποτα να τη χάσετε. Σε περίπτωση που τη χάσετε, μην ανησυχείτε, παραμένει στο YouTube, ανεβαίνει και στα αγαπημένα σας podcast για να την ακούσετε, να την απολαύσετε. Φοβερή θεματική ενότητα, φοβερή κλόουν σήμερα. Μας ρωτάτε, έχετε απορίες, θα λυθούν όλες τις απορίες σας. Αλλά μέχρι τότε. Ποιος είναι ο Μεσαίος? Ποιος είναι ο Μεσαίος? Μέχρι να φτάσουμε στο σημείο για να αναγγείλουμε και τον Μεσαίο από τους 3 υποψήφιους σημερινούς κλόουν, πρέπει να δώσετε μεγάλη προσοχή, διότι ο Γιάννης είναι εδώ πέρα να μας πει το οργανόγραμμα. Λοιπόν, το οργανόγραμμα. Μας ακούτε μέσα από το κανάλι του The Press Project στο YouTube και μόνο, όχι στο ραδιόφωνο. Νομίζω το έχεις εμπεδώσει και το λες σωστά. Δεν το λέω και το ραδιόφωνο. Μπράβο, Ζαβάλ. Και στο banner που βάζω εκεί πέρα βάζω σήμερα σε 9. Τώρα πού είναι, τι είναι, πριν το μόνοι σας. Ό,τι καταλάβατε τώρα. Τι δεν μπορώ να το γράψω στο κανάλι του The Press Project στο YouTube. Ξέρετε πού είναι, εκεί είναι. Τώρα και εσείς δεν φαγωθείτε. Εκεί θα παραμείνει. Εκεί θα είναι. Ναι, πατάτε like subscribe στο κανάλι, like στο stream, κουδουνάκι, και ενεργοποιούμε όλες τις ειδοποιήσεις. Σχολιάζετε εδώ, απαντάμε και σχολιάζουμε τα δικά σας μηνύματα. Μας διαβάζετε στο nostimonimar.gr, μας ακολουθείτε στα social, Instagram και Facebook. Και μας στηρίζετε μέσα από το eShop και το Patreon, Buy Me a Coffee, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό. Σήμερα, πριν 2 ώρες, μπράβο, αυτό θέλω να ρωτήσω, με προλάβες. Άνοιξε η προπόληση της ατζέντας για το 2026, ενός ημερολογίου που είχε επιμεληθεί ο Θωμάς Γιουργάς. Τι λες? Αν το θυμόσαστε, οι καλοί μας φίλοι. Εδώ. Τσακώνεται εδώ με το μικρόφωνο. Τσακώνεται λίγο Βλαχόπουλος με το μικρόφωνο. Αυτό είναι, δεν είναι κάτι άλλο. Συγγνώμη, το ακούγεται και αυτό. Όχι, όχι. Κάνε δουλειά, μην το συζητάς τώρα. Πατατάκια δεν με. Εντάξει, να μην ξανάρθω. Δεν έφερες πατατάκια? Ναι, δεν έφερα. Έφαγα νωρίτερα. Έχω φάει τα πατατάκια μου σήμερα. Από δεν τα έφερα σήμερα. Αυτά που πατατάκια. Την είμαι την αντιβίωση, εντάξει. Τρέφομαι υγιεινά, τρώω πατατάκια κάθε μέρα, τα σημερινά τα φάγα. Λοιπόν, στο nostimonimar.gr κάθετος shop μπορείτε να βρείτε σε προπαραγγελία. Γιατί έτσι γίνεται, Χάρη Ζάβαλε, σε προπαραγγελία πάμε. Ρε φίλε, με τρέλανες. Ρε φίλε, σε προπαραγγελία πάμε. Έχουμε δικό μας εκδοτικό οίκο. Εκδόσεις Nostimonimar. Εκδοτικό οίκο, μεγάλος εκδοτικός οίκος. Χιλιάδες οι τίτλοι των βιβλίων. Λοιπόν, εκεί θα βρείτε την αζέτα για το 2026, την επιμέλεια του Θωμά Γιώργα, όπως είπαμε. Κάτσε μισό λεπτάκι εδώ, γιατί τα έχουμε κάνει λίγο. Γιάννη, ο Τσίπρας θα κάνει παρουσίαση στο Παλάς. Εμείς τι θα κάνουμε? Αυτά συζητάμε. Στο ΆΚΑ, ας πούμε, στο T-Center. Αυτά συζητάμε τώρα. Στο All Win. Απλά δεν έχουμε αποφασίσει, γιατί βάσει της προπαραγγελίας και των παραγγελιών που θα λάβουμε θα ρυθμίσουμε αντίστοιχα και το χώρο που θα γίνει. Στο καφενείο θα είναι. Νομίζω στο Telecom Center, πιστεύω θα γίνει. Έτσι. Που έχει glass floor, να γίνουν και τα γραφικά όπως πρέπει. Τα μούτρα του Γιούργα θα αναβοσβήνουν. Ακριβώς. Ημερολόγιο 2026, ένας χρόνος φιλοσοφίας, όπως το έχει ορίσει τον τίτλο ο Θωμάς. Είναι ημερολόγιο ιδεών, νοήματος και πρακτικής σκέψης. Είναι εβδομαδιαίο ημερολόγιο φιλοσοφικής σκέψης, διαχρονικών ιδεών και στοχασμού. Έχει μέσα σε κάθε εβδομάδα να δεικνύει
Γιατί γελάς, Βλαχόπουλε, τι σχόλια έχουν πέσει ήδη. Στο Διαβάζω δελτίο τύπου. Ρουφαγάλα λέει να το κάνετε. Καλά, αυτό εγώ το έχω σκεφτεί, απλά καλή δεν ιδέα. το έχω ρίξει δημόσια. Πολύ καλή Στο ιδέα. Ρουφαγάλα πρέπει να γίνει το event γενικά. Μάλιστα. Μόνο Ναι, και να γίνει κάποια χρόνια. το πιστεύει ο εννοείται. Ρουφαγάλας. Θα το κάνουμε. Και ο Ρουφαγάλα και ας μην το ξέρει. Ναι. Δεν το- Φωνάξε σε μέρα. Ήρθαμε. Ρε στο Ήρθαμε. να περάσει το έξω. Λοιπόν, όποιος θέλει. Άνοιξέ μας. Ο Ζαν Κλοντ Βαν Ντάμ έξω και 4. Λοιπόν, όποιος θέλει μπαίνει στο neonmonima.gr, διαβάζει για το ημερολόγιο, προπαραγγέλνει. Από σήμερα ξεκινάνε οι αποστολές από 10 Δεκεμβρίου περίπου συμπλήν. Λοιπόν, κάνουμε εδώ ανοίγουμε μια Μια στάση παρένθεση, εδώ. μια στάση εδώ ακριβώς πριν πούμε για κλόουν και θα πούμε μετά για το αν θέλετε για το βιβλίο, αν και εμένα με ψιλοκουράζει γενικότερα η κατάσταση. Τέλος πάντων, οκ, καταλαβαίνω ότι είναι το σημείο. Θέλετε να μιλάμε για κάτι που δεν έχουμε διαβάσει. Όχι, όχι. Γιατί Θα ήταν καλό να μιλήσουμε για ταινίες. θα μπορούσαμε να συζητήσουμε. Παραστάσεις που δεν έχουμε. Ναι. Θα μπορούμε να συζητήσουμε τα χρώματα του Κισλόφσκι που δεν τα έχω δει εγώ να συζητήσουμε για αυτά, ρε παιδί μας χάρη. Πάντα ήθελα. Δεν έχω δει Κισλόφσκι. Δεν είσαι. Βλάχος τώρα, τι Να μιλάς ψάχνει. για σινεμά. Λοιπόν, οπότε θα ήταν ωραίο για τις αντιδράσεις. Δηλαδή, αν κάτι συζητάγαμε τις αντιδράσεις, ρε παιδί μου, που έχει προκαλέσει το βιβλίο. Είναι αρκετά, είναι μεγάλες, είναι έντονες. Κανονικά, άμα είχα τους πόρους, όχι τους πόρους τα οικονομικά, ενώ τους τεχνικούς πόρους που έχει το Λούμπεν, θα έκανα ένα βίντεο μόνο και μόνο για τις αντιδράσεις. Ναι, εντάξει. Αυτά που έχουμε διαβάσει σήμερα στα social. Απλά εγώ θα μείνω στο βίντεο του Άδωνη Γεωργιάδη το σημερινό που του στείλε ένα δώρο ο Τσίπρας του βιβλίου και αποφάσισε ο Γεωργιάδης να απαντήσει πάνω σε αυτό και να δείξει πόσο cool ήταν, πόσο άνετος είναι. Δεν ήταν ιδιαίτερα άνετος, αυτό ήταν φαίνεται. Και πολύ άνετος. Δεν ήταν πάρα πολύ άνετος. Ειδικά στο τέλος, σε αυτό το καλή αντάμωση βγάζει βαθύ μίσος τώρα από μέσα. Του διαφημίζει ταυτόχρονα και το βιβλίο του. Το Ταξικό μίσος. Ναι, το οποίο θα βγει τις επόμενες ημέρες. Ρώμη λέγεται. Πρέπει να είναι έτσι πολύ ενδιαφέρον. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ναι, επίκαιρο, βέβαια. Πολύ ωραίο. Σύγχρονο. Ρωμαϊκή αυτοκρατορία. Γάιος και δεν μαζεύεται. Όλα αυτά λοιπόν τα πολύ σύγχρονα που βγάζει ο Γεωργιάδης, ο Διοκλητιανός. Μπορούμε και εμείς πάνω σε αυτό τώρα να κάνουμε και εμείς διαφήμιση μας για το βιβλίο, για το ημερολόγιο. Εντάξει, δεν έχετε κουραστεί τώρα. 2015 δεν είναι. Παλιά τώρα δεν θα ξανασχοληθούμε, ξαναγυρίσουμε. Με καλή καρδιά. Οπότε μπορείτε να πάρετε αυτό το βιβλίο, αυτό το ημερολόγιο που πατάνε όλοι πάνω και διαφημίζουν σε αυτό το βιβλίο του Τσίπρα την Ιθάκη. Κοίτα, στο ημερολόγιο αυτό θα μπορέσουν να διαβάσουν για τον Αριστοτέλη, τον Γκάν, τον Μποβουάρ, Σίγκερ, Άρεν, διάφορες φιλοσοφικές προσωπικότητες. Είναι αυτό τι θα διαβάσετε. Για τον Παύλο τον Πολάκη θα διαβάσετε. Ναι, για τον Λαφαζάνη τώρα να διαβάσετε. Για το Χουλιαράκι, για τον Για Λαφαζάνη. Υπάρχει μια απόσταση πάμε στο εδώ για την Λαφαζάνη άλλη. μέχρι τον Γκάντρε, παιδιά, δεν το καταλαβαίνετε. Γι' αυτό τρέξτε, προλάβετε το ημερολόγιο, θα εξαντληθεί, παιδιά. Δεν μιλάμε τώρα. Να πω κάτι. Τώρα πάλι άλλη παρένθεση. Για Παρένθεση, ήταν αγγίλη πριν και τώρα Αυτό. είναι παρένθεση μέσα. Λοιπόν, έχουμε τώρα την περίπτωση που λέει ο Τσίπρας ότι πήγαμε στον Πούτιν και του είπαμε: δώσε κανένα φράγκο, Βλαδίμηρε, δεν βγαίνουν τα κουκιά. Και λέει ο Βλαδίμηρος: δεν πάω καλύτερα να πάρω τα πετάξω. Δεν πάω να τα δώσω ένα ορφαροτροφείο καλύτερα. Σε εσάς τώρα τι να δώσω. Και βγαίνει ο Λαφαζάνης και γυρνάει και λέει: ψέματα λέει ο Τσίπρας. Ψέματα. 5 δισεκατομμύρια μας έδινε ο Πούτιν. Κλειδωμένα και αθέτησε τη συμφωνία. Δηλαδή, Είχε κάνει κασάου το Λαφαζάνης. μου είναι συμπαθής. Προσπάθησε ο Λαφαζάνης και ειδικά με το θέμα της πρώτης κατοικίας και με τους πληστηριασμούς. Έκανε αγώνα όταν ο ίδιος ο ΣΥΡΙΖΑ τον κυνήγαγε σε αυτό. Θυμάμαι με τη σκάλα του εκεί, στις κλούβες προσπαθούσε να κάνει την πορεία ο άνθρωπος. Αλλά θα βάζουμε κάτω, τα δούμε. Πάνε στον Πούτιν και λένε: θέλουμε λεφτά. Τους λέει ο Πούτιν: τα παίρνω και τα πετάω. Πόσα. Τα παίρνω και τα πετάω. Δεν σας δίνω φράγκο. Καλύτερα δηλαδή να τα κάψω, τα ρούβλια, παρά να τα δώσω. Και βγαίνει από την άλλη Λαφαζάνη και λέει: με είδε, με εμπιστεύτηκε, είπε: καλοί είστε εσείς, πάρτε 5 δισεκατομμύρια. Τι από τα δύο μπορεί να ισχύει. Ναι. Απίστευτος επίσης Λαφαζάνης που αναφερόταν στον. Μάλλον προσφωνούσε τον Μετβέντεφ ως σύντροφο και ο Μετβέντεφ γέλαγε. Εγώ να σου πω κάτι τώρα. Σε αυτό που λένε ότι λέει πολλά ψέματα. Και εγώ θεωρώ όντως ότι θα λέει πολλά ψέματα. Καλά, γιατί εντάξει. είναι εντάξει αυτό που λένε δική του αλήθεια. Σίγουρα το έχει Ωρεοποίηση, φουσκώσει. ναι. Για όλα αυτά είναι υπόλοιποι και στον Τσίπρα. Ναι. Αλλά πραγματικά πιστεύω ότι ο Λαφαζάνης έλεγε σύντροφο. Καλά, εννοείται, ρε. Δηλαδή- Μα δεν είχε έρθει ο CEO της Gazprom και υποκλεινόταν. Του τράβαγε Γεραπετρίτη σε μενάδες. Έτσι ακριβώς. Εντάξει, είναι σίγουρο ότι το έλεγε τη σύντροφο. Κάποιοι από πολλά από τα στελέχη και ο Τσίπρας μέσα αυτούς ικανοποιούσαν πολλά όνειρα του παρελθόντος μέσα από διάφορους αγώνες, από διάφορες κινηματικές διαδικασίες. Ήρθε η ώρα τώρα, βλέπεις το πώς τον είπες, Μετβέντεφ, με τον Ποκελά τον άνθρωπο, και τον έλεγε σύντροφο. Δηλαδή, σίγουρα τραγούδα και μια διεθνή. Σίγουρα. Δηλαδή, σίγουρα υπήρχαν γραφικότητες τώρα. Υπήρχαν. Μην λέμε τώρα. Στο πρώτο εξάμηνο σίγουρα υπήρχαν στο πλαίσιο έτσι το.
Ζώρικο εκείνο το εξάμηνο. Ζώρικο πολύ. Τι ωραία. Εκείνο το εξάμηνο ξεκίνησε αυτή η εκπομπή, έτσι να το πούμε σε αυτό. Δηλαδή θα έπρεπε να το έχει βάλει ο Τσίπρας στο βιβλίο του. Σωστό. Ότι εκεί στη διαπραγματεύση άκουγα την εκπομπή σου γυρίσει στο μάτι έτσι λίγο να ηρεμήσω, να ξελαγράρω. Σωστό. Δεν το γράφει, τουλάχιστον δεν ξέρω, δεν έχω πάρει το βιβλίο. Θα έπρεπε να το πει όμως, ότι ξεκίνησε εκείνη η μακροβιότερη ίσως πολιτική εκπομπή. Έτσι. Παρένθεση στην παρένθεση της παρένθεσης. Οπότε πάμε να δούμε τους σημερινούς κλόουν, να ακούσουμε, να πέσει το βίντεο. Να πέσει το βίντεο, περίμενε. Με πιάσει εξαπίνεις. Πάμε. Βεβαίως. Είσαι κλόουν. Είσαι κλόουν. Δεν μπορώ να σου πω τίποτα άλλο. Όσα είπατε είναι όλα μπουρδες. Λοιπόν, σήμερα έχουμε 3 εκπληκτικούς υποψήφιους και για την σημερινή εκπομπή. 3 πρόσωπα τα οποία δεν έχουν ξαναμπεί στην τριπλέτα που ετοιμάζουμε κάθε εβδομάδα μετά από φοβερή συζήτηση, φοβερές ζυμώσεις που γίνονται εντός του chat, ονόματα ανεβαίνουν, ονόματα κατεβαίνουν, προτάσεις οι οποίες πέφτουν κάτω και παραμένουν πολλές φορές στην επιφάνεια για να μπορέσουν να μπουν. Θα ξεκινήσουμε με τον από τα αριστερά, όπως τον βλέπετε. Θα ξεκινήσουμε με τον Ξένο, θα ξεκινήσουμε με τον Γάλλο. Νικολά. Άνοιξε μωρή, έφερα τον Γάλλο, ακριβώς. Νικολά Σαρκοζή. Δεν ξέρω αν θα ξανά έχουμε την ευκαιρία ποτέ να ξαναβάλουμε τον Σαρκοζή, μια και μιλάμε έτσι για το 2015. Δεν ήταν ο Σαρκοζή, αλλά γενικότερα τα μνημονιακά χρόνια τα προηγούμενα για να κάνουμε την αναδρομή που χρειάζεται. Τον συλλάβανε τον Σαρκοζή. Πριν λίγες ημέρες έγινε το δικαστήριο, φοβεροί τίτλοι, έκλαιγε ο Σαρκοζή, ξέρω εγώ, ήταν πολύ έτσι καταβεβλημένος όταν τον οδηγούσαν στη φυλακή. Έκλαιγε και ο Άδωνης. Έκλαιγε ο Άδωνης, ο οποίος είναι ό,τι είναι ο Σαρκοζή στη Γαλλία, είναι ο Άδωνης στην Ελλάδα, όπως έλεγε. Μακάρι κάποιος θα ευχόταν να έχει ίσως την τύχη του Σαρκοζή. Στεναχωρισμένη και η γυναίκα του, η κυρία Μπρούνη. Γενικότερα ένα οικογενειακό δράμα το οποίο εξελισσόταν δίπλα μας, το οποίο μάλλον δεν δίναμε σημασία. Τέλος πάντων, οδηγήθηκε στη φυλακή, έκατσε στη φυλακή 10 μέρες. Άμα είναι να κάτσει ο Άδωνης 10 μέρες. Δεν έξι τον κόπο, αλλά δεν λέμε τώρα. 10 μέρες λοιπόν έκατσε ο Σαρκοζή στη φυλακή. Ήταν για ποιο λόγο φυλακίστηκε? Για χρηματισμό. Για χρηματισμό. Μάλιστα. Για χρηματισμό τον Καντάφη 10 μέρες και αποφάσισε να γράψει βιβλίο. Το ημερολόγιο ενός φυλακισμένου. Δηλαδή είναι σαν να πάρω το πλοίο εγώ να πάω στον Αϊστράτη και να γράψω βιβλίο σαν ναυτικός. Ο Καβαδίας. Ναι, ο Καβαδίας. Κακός ύπνος και μαλάρια. Ναι, κανονικά. Κάπου 10 ώρες είναι μωρέ, μην κοιμηθείς, κάτσε πιες ένα καφέ. Κάπως έτσι είναι και ο Έπρεπε Σαρκοζή. να γράψω, είχε 15 βαθμούς να πηγαίναμε. Είχε γίνει κουβάρι ολόκληρος για δεστάδο. Είχε φορτωμένο καιρό, έτσι. Όχι, δεν είχε καλό καιρό. Α, είχε καλό καιρό. Μπουνάτσα, ήταν ο Μαϊστράλης και φύσαγε. Τέλος πάντων. Είχε λίβα στο κατάστρωμα. Οπότε καταλαβαίνετε, το είδαμε αυτό και το στείλαμε στο κοινό. Είχε πολύ γέλιο όταν το ημερολόγιο ενός φυλακισμένου έκατσε 10 μέρες, έτσι. 10 μέρες μετρημένες. Το οποίο δεν θα είναι κανένα μεγάλο ημερολόγιο, η μέρα πρώτη. Ναι. Και φανταζόμαστε κιόλας και τι φυλακή θα έκανε κιόλας ο Σαρκοζή. Δηλαδή δεν είναι ότι θα ήταν με τον γενικό πληθυσμό. Υψής της ασφαλείας. Υπάρχουν βέβαια πρόσωπα τα οποία έχουν κάνει πολύ περισσότερο φυλακή και τα οποία εντάξει, ούτε δεν ξέρω αν βγάλαν βιβλίο και τα αντιμετωπίσαν σαν παλικάρια. Έτσι. Τώρα ο Σαρκοζή, κλάμα, πόνος, δυστυχία, η γυναίκα του που έφευγε, τα παιδιά του δεν ξέρω αν έχει. Οπότε βγάζει και το βιβλίο αυτό. Δεν θα το διαβάσουμε, δεν ξέρω, θα κυκλοφορήσει και στα ελληνικά ίσως. Κοίταξε, αυτό θα είναι. Δεν πέρα πολύ μεγάλο, γραφιλάδε θα είναι. Μια μπροσούρα εκεί πέρα, 3 σελίδες, το ημερολόγιο φυλακισμένου. Οπότε ο Σαρκοζή, αυτή η τρομερά γραφική φιγούρα της γαλλικής πολιτικής Με το σκηνής. σκαμνάκι του και στο χέρι που πήγαινε για τις φωτογραφίες. Παντού εκεί να κάνει τα. Σαν τον Κούγια έκανε τα μυτάκια μπροστά, μπας και βγει παραπάνω. Αυτός και ο Κριστιάνο Ρονάλντο. Έβρισε τον Παπανδρέου. Ένα χάος τότε. Μέρκελ, Σαρκοζή, όλοι αυτοί που αποφασίσαν ότι είναι μια καλή ιδέα έτσι να φάμε τα μνημόνια το ένα πάνω στο άλλο. Οπότε πρώτος υποψήφιος ο Σαρκοζή. Ψηφίζουν τυχόν γαλλομαθείς φίλοι της εκπομπής ή άνθρωποι που μένουν στη Γαλλία. Δεν ξέρω γιατί έκανε μόνο 10 μέρες όμως. Γιατί στην αρχή είχαν πει ότι θα. Για πάντα. Για 3 χρόνια θα είναι. Εντάξει. Ο χρόνος είναι σχετικός. Δεν του άρεσε. Δεν πέρασε καλά. Ναι, καλά έφυγε. Το έχει κάνει ο αδερφός μου στην κατασκήνωση αυτό. Πήγαμε για 15 μέρες. Τρίτη μέρα ήταν Κλάμα έφυγα. Και εγώ έτσι πήγα κατασκήνωση. Αλλά δεν είχε κατασκήνωση. Καλά, ναι, προφανώς. Τρίτη μέρα με
σηκώσαν 6 ώρα το πρωί. Λες και λέω, θα πάω φαντάρος, περιμένετε, δεν χρειάζεται να πάω τώρα. Και μας είχαν τρελά και στο Ζελέ. Πήρα τον πατέρα μου και τη μάνα μου, λέω στο χωριό. Στο χωριό! Στον Αγιαντρέα, εκεί πήγες, κατασκήνωση. Δεν θυμάμαι που ήταν, θυμάμαι ότι λεγόταν το Χαρούμενο Ακρογιάλη. Α, δεν πήγες στο Δημοαθηναίων. Όχι. Και πήγες στο Αθηναίων, εσύ, πώς γίνεται. Δεν πήγα σε ένα άλλο. Πήγα λοιπόν εκεί στο τέτοιο, οπότε φαντάζομαι έτσι ήταν και πήρε την Μπρούνη. Λέει εντάξει, μας έχουν πεθάνει στο Ζελέ. Όπως είναι, βγείτε, θέλω να γράψω ένα βιβλίο. Είπε ο Σαρκοζή. Λοιπόν, δεύτερος υποψήφιος για σήμερα. Εκπληκτικός βγες Γιάννη, για να βάλουμε και τα ηχητικά. Να ρίξτε το, αυτό είναι καταπληκτικό. Θα είναι ο δεξιά από αυτούς τους οποίους βλέπετε. Σας κρατάμε μέχρι το τέλος. Αυτός ο θείος από το τραπέζι στο χωριό. Ο οποίος είναι. Αυτός που βάζει τη σούβλα πάντα. Ναι. Αυτό στο σπίτι του γίνονται όλα. Γι' αυτό και στο χωριό έχει το ψευδόνυμο Χασάπης. Έτσι τον φωνάζουν στο χωριό. Εδώ δεν είναι απλά ο καλοκάγαθος, ο θείος, ο οποίος τρώει και γίνεται στουπί από ταξίδια μέχρι τη 1 ώρα το μεσημέρι. Είναι ο Ανδρέας. Είναι τσιμέντο. Ανδρέας Στρατάκης. Ανδρέας Στρατάκης, ο επαναμαζόμενος Χασάπης. Άκα Χασάπης. Όχι ο Φραπές. Όχι ο Φραπές. Όχι ο Φραπές, για να Είναι μπερδευτούμε. πολύ δραστηριός αυτός ο άνθρωπος. Ο Φραπές. Όχι, ο Χασάπης. Μάλιστα. Ο οποίος πήγε την προηγούμενη εβδομάδα, εμφανίστηκε σε αντίθεση με το Φραπέ, ο οποίος έστειλε υπόμνημα και λέει: εγώ δεν έρχομαι. Εγώ δεν ο έρχομαι. Φραπές δεν έρχεται. Δεν θα κάτσω να εξηγήσω κανέναν. Ο Στρατάκης πήγε καλά, όχι ότι εξήγησε και σε κανέναν. Ήταν μια εντάξει. Απίστευτη στιγμή του Ελληνικού Κοινοβουλίου, των εξαστικών επιτροπών που στείνονται έτσι για να ξεπλύνουν όλα αυτά τα σκάνδαλα τα οποία υπάρχουν κατά καιρούς. Οπότε ο Ανδρέας Στρατάκης πήγε και μίλησε. Δεν υπήρχε σκάνδαλο για αυτόν, έτσι. Δεν υπάρχει σκάνδαλο από εκεί πέρα. Τον ρωτήσανε, λέει: όχι, δεν υπάρχει κανένα σκάνδαλο. Και ξεμπερδεύουμε αυτό για να μην το συζητάμε. Και κάποια στιγμή. Μην ρωτάς μαλακίες. Ακριβώς δηλαδή. Σαν την άλλη φωτιές. Όλο μαλακίες με το σαγόρι μου. Θες να γίνεις viral. Ναι. Δεν υπάρχει κανένα σκάνδαλο. Και μάλιστα ένας βουλευτής του Κοινοβουλίου, δεν ξέρω ποιος είναι για να πω την αλήθεια, τον ρωτάει για τα λαχεία που κέρδισε η κόρη του. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε το ηχητικό. Πάμε να ακούσουμε το ηχητικό. Πάμε να ακούσουμε και το Χασάπι. Η κόρη σας έχει κερδίσει λαχείο μια-δυο φορές. Αυτό δεν σας αφορά. Δεν με αφορά. Όχι. Ναι, με αφορά όμως και θα παρακαλούσα να ρωτήσετε, να απαντήσετε. Δεν σας αφορά. Δεν με αφορά. Όχι. Πότε Μια σου μου πήγα. κόρη. Με ρωτάτε αν έχει κερδίσει κάποτε. Έχει κερδίσει λαχεία 2 φορές. Δεν σας απαντώ. Δεν μου απαντάτε. Εάν Εντάξει. ισχύει. Όχι. Κοιτάξτε, Εάν έχεις το ισχύει. δικαίωμα. Έχω το δικαίωμα της σιωπής, γιατί ταινίες βλέπουν αυτοί οι άνθρωποι, τις σειρές βλέπουν. Όλη μέρα κάνουν τίποτα άλλο. Δεν απαντάω. Αλλά αν ισχύει. Αν ισχύει, για να δούμε. Να απαντήσετε αν σας ενοχοποιεί αυτό. Με ενοχοποιεί, κύριε. Εντάξει. Εάν ισχύει, είναι δουλειά. Εμείς καταλαβαίνουμε πάρα πολύ καλά. Πάντως δεν θέλετε να πείτε όχι. Και αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Πάρα πολλές φορές χρησιμοποιήθηκαν τα τυχερά παίγνια προκειμένου να προσφοριστεί και να καλυφθεί το μαύρο χρήμα. Εγώ θέλω από εσάς να μου πείτε, ισχύει κάτι τέτοιο? Ακούστε. Στην περίπτωσή σας? Ακούστε. Για, Εάν ισχύει, αφορά το έτος 2017. Άρα τέλος. Αν ισχύει. Αν ισχύει, που δεν το ξέρουμε αυτό, ισχύει το 17 που δεν έχουμε λόγο να συζητήσουμε κάτι. Για να δούμε. Ισχύει το 17. Εάν ισχύει, αφορά το έτος 2017. 3 φορές, εμείς ξέρουμε 3, άκουσα 2. Εάν ισχύει. 4 φορές είχε κερδίσει η κόρη του. Αν ισχύει και αν έχει κερδίσει 4 φορές, είναι το 2017. Αφορά το έτος 2017. Τα άλλα δεν μπορώ. 3 φορές όμως. Δεν μπορώ να απαντήσω. Κερδίσατε 3 φορές τεράστια ποσά. Εάν έχει συμβεί, Ναι. εάν έχει συμβεί, τα χρήματα είναι φορολογημένα, νόμιμα, τελείως παύλα. 3 φορές μέσα σε 15 ελάχιστο φορές. χρονικό Τέλος. διάστημα. Κυρία Γιακούλη, Εν πάση περιπτώσει, το σκάνδαλο του ΟΠΕΓΕΠ το Να το βλέπετε, δω. έχετε πάρει χαμπάρι ότι υπάρχει ένα σκάνδαλο? όχι. Φοβερός. Όχι. Όχι.
Αλέξανδρος Καζαμίας από τις Μπλεύσεις Ελευθερίας και Ευαγγελία Γιακούλη από το Πασόκ. Καζαμίας. Ναι. Θέλω επίσης να διαβάσεις και το διάλογο. Το έχω, το ακούσουμε. Το ακούσουμε και αυτό. Το είστε να το ακούσουμε. Ναι. Με το voice over των δημοσιογράφων που λατρεύω. Το λατρεύω. Που είναι ψόφια, δεν λες το μεταξύ. Είναι νεκρό. Φέρτε μου, κάθε φορά ο εξεντάκτης λέει φέρτε μου τους δύο χειρότερους σε υποκριτική στο κτίριο. Σε περίπτωση που δεν τυχόν γνωρίζετε, το σύστημα αυτό το οποίο ακολουθείτε για το ξέπλυμα μαύρου χρήματος με τα λαχεία είναι πάρα πολύ απλό. Βρίσκουν μέσα από συνεργαζόμενους πράκτορες λαχείο το οποίο κερδίζει, ας και πούμε ότι κερδίζει 100 χιλιάρικα, πάνε τους κάνει 110 χιλιάρικα, παίρνουν το λαχείο αυτό, το εξαργυρώνουν ότι αυτοί το κερδίσανε και έτσι μέσα από αυτό μπορούν να καλύψουν για να εμφανίσουν τα λεφτά από τα μαύρα. Οπότε, αν κάποιος μέσα στο 2017 έχει κερδίσει 3 φορές το λαχείο, δεν είναι ότι είναι εξαιρετικά τυχερός άνθρωπος, είναι κάποιος ο οποίος ξεπλένει μαύρο χρήμα. Αυτό γίνεται επίσης και με τα δελτία τα μικρά, πολλοί που κάνουν με μικροπροσά από το στοίχημα. Αρχές του 2000, σε εκείνες τις εκπομπές που έκανε ο Μάκης Τσανταφυλόπουλος, ήταν κάπως δημοσιογράφος και έκανε ερευνητική δημοσιογραφία, είχε αποκαλύψει σε τότε με τις κασέτες με τους διαιτητές, με τα θυμάσαι τα φοβερά Ολυμπιακός και το Γάλεο κτλ. Κερδάνε. Για κάποιους διαιτητές συγκεκριμένους οι οποίοι κέρδιζαν συνέχεια το ξυστό. Μάλιστα. Εντάξει. Το ξυστό τότε το είχε Ιντραλότ. Απλά να το πούμε. Δεν έγινε και πάλι τίποτα. Και δεύτερον, αυτή η ατάκα που είπε ο Χασάπης εδώ, ο κ. Στρατάκης, ότι τα χρήματα αυτά είναι φορολογημένα, είναι ατάκα που άκουσε να λέει ο Δημήτρης Αβραμόπουλος. Okay. Για τα χρήματα που έπαιρνε μέσα από τις εταιρείες στην Ιταλία. Είναι ό,τι και να είναι αυτά τα χρήματα, όπου και να τα πήραν, δηλωμένα φορολογημένα. Τέλος. Είναι καθαρά. Δεν θα κάνουμε συζητήσουμε. Κέρδισε 100-200 χιλιάρικα. Βάζουμε σε μια κανονικοποίηση όλη την διαδικασία του πώς ξεπλένεται το χρήμα. Μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία, πολύ καθαρά, παιδιά. Μην έχει... Ξαναπούμε έτσι. Αν ισχύει. Και αν ισχύει, ισχύει το 17. Αν ισχύει. Πάμε να ακούσουμε και το φοβερό άλλο εκπληκτικό ηχητικό από την συζήτηση, από τον διάλογο που έχει ο κύριος Στρατάκης με τον κύριο Ξυλούρη. Δηλαδή ο Χασάπης και ο Φραπές. Οι οποίοι είναι και πολύ φίλοι. Έτσι. Είχαν μάλιστα πει ότι θα πάνε και οι δύο να καταθέσουν. Τελικά ο Φραπές τον πούλησε τον Χασάπη, δεν πήγε να καταθέσει στην Εξεταστική Επιτροπή. Και δεν το απαντάει και το τηλέφωνο, λέει. Και δεν το απαντάει και τηλέφωνο. Ναι, το πρωί λέει που θα πήγαινε. Τον έπαιρνε, θα πηγαίνανε μαζί. Δεν ήταν κλειστό. Θα πάμε, τι είναι. Δεν ξέρω, θα πηγαίναμε τα μάξι σου. Τελικά κάτσε και γυρίσαμε το μετρό. Κάνω δουλειές στο σπίτι και ακούω συνέχεια αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, είναι παιδιά φοβερό ηχητικό, για να το ακούσουμε. Είναι όπως έχει πιάσει ο κοριός. Πόσα πρόβατα έχεις? Δεν έχω. Αφού έχει. Πόσα πρόβατα έχεις, ρωτάει ο Χασάπης. Το δεν έχω, το απαντάει ο Φραπές. Και λέει μετά ο Χασάπης, αφού έχεις. Έχω τότε. Ωραία. Πόσα? Γύρω στα 15. Πρόβατα. 4.000 έχεις. Μήπως είναι 5.000? Και τι λένε. Ο άλλος δεν έχει πάρει γραμμή τι γίνεται. Οπότε του λέει: έχεις πρόβατα? Δεν έχω πρόβατα. Εγώ έμαθα τι έχεις. Εντάξει, έχω 15. Πόσα πρόβατα να βάλω παραπάνω? Και ο άλλος, προσέξτε τώρα, δεν του λέει: έχεις 100, 200, 300 πρόβατα που να βγάζει ένα νόημα. Έχεις 4.000 πρόβατα. Ο άλλος μπαίνει κατευθείαν στον κόλπο μας. Ναι, γιατί ο άλλος ήταν δικό σύμβουλος του Υπουργείου. Ναι, τα ξέρε από μέσα ένα τους μπαίνει κατευθείαν. Από τα 15 έχει πάει 4 και σου λέει: γιατί 4? Έχω 5 έχω. Και λέει ο Κωνσταντάκης: δεν είμαι σίγουρος. Μισό. Είμαι σίγουρος. Γιατί εγώ μέτρησα 8.000 τελικά. Αυτό το λέει ο Φραπές. Αυτός που έλεγε ότι δεν έχω και τελικά είχε 15, τελικά είχε 8.000. Ούτε 4.000 του φτάσανε. Τα μέτρησε ο ίδιος. Και λέει ο Στρατάκης: αφού 8.000 ήταν, στο είπα από την αρχή. Ναι. Λοιπόν, 54.000 κεφάλια έχεις. Τα βλέπω τώρα μπροστά μου. Γεννάνε πολύ και γρήγορα. Ξέρεις πώς είναι αυτά. Καταρχάς τα βλέπω τώρα μπροστά μου. Είναι σαν να βλέπει τα κεφάλια. Πάμε να ξαναπούμε. Ο Χασάπης ρωτάει το Φραπέ αν έχει πρόβατα. Του λέει ο Φραπές: όχι, δεν έχω πρόβατα. Εγώ έμαθα ότι έχεις. Ναι, εντάξει, έχω 15. Όχι, του λέει: έχεις 4.000. Μήπως έχω 5.000. Λέει: εγώ είδα ότι έχεις 8.000. Και λέει: πανέρχεται ο Χασάπης και λέει: τα βλέπω τώρα, τα μετράω. Έχεις από τα 15 πρόβατα 54.000 πρόβατα.
Απίστευτο. Από τα καλύτερα ηχητικά που έχουν κυκλοφορήσει. Δηλαδή, σκέφτεσαι τώρα ο κοριός εκεί, ποιος τον έπιασε από την ΑΕΠ και τα λοιπά, αφού άκουγε τον Χατζηδάκη και κάτι μαγαζάτορες εκεί που τρώγανε, άκουγε γι' αυτό και γελίο. Ναι, και λέει είναι φοβερή τύπη. Δεν σώρονται με τίποτα οι συγκεκριμένοι, δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Όσο και αν θα λέω. Εγώ πιστεύω και στα διαλύματα να φάνε κάτι, βάζανε αυτές τις συνομιλίες. Γελάγανε. Το στέλναμε μεταξύ τους. 15 πρόβατα, 50.000 πρόβατα φτάσαν στο τέλος. Εγώ εδώ βασικά θα πρέπει να δώσω 1 εκατομμύριο να πει ο άλλος. Αν έχω 50.000 δεν βάζει 1 εκατομμύριο πρόβατα τελειώνουμε. 50.000 πρόβατα. Από εκεί που δεν έχει κανένα, έτσι 0. Λοιπόν, εκπληκτικός Χασάπης μαζί με το Φραπέ, όλη αυτή η ομάδα που έχει κάνει. Βγάζει και γίνεται τουλάχιστον. Αν μη τι άλλο. Έπαιρνα και 2 υποψήφοι. Απλά δεν εμφανίστηκε. Ο Φραπές παρήσταν εκεί του νεκρό σε κάτι κάδους. Δεν τον είδαμε, οπότε δεν μπορούσαμε να τον βάλουμε υποψήφιο κλόουν. Δεύτερος λοιπόν κλόουν, ο φοβερός και τρομερός Χασάπης, ο κύριος Στρατάκης. Πάμε να δούμε τον τρίτο υποψήφιο. Λοιπόν, τρίτος υποψήφιος, αυτή η μορφή, αυτή η φιγούρα που βλέπετε ανάμεσα στον Σαρκοζή και στο Στρατάκη, φοβερό όλο αυτό, είναι πώς θα το πω, ο εθελοντής. Αλλά όχι ο εθελοντής γενικά, όχι ο εθελοντής του 2004, είναι ο εθελοντής της Νέας Δημοκρατίας. Και γιατί το λέμε αυτό, θα ακούσουμε το ηχητικό για να μπορέσουμε να μπούμε στο κλίμα να καταλάβουμε. Σε όλους αυτούς. Μισό λεπτάκι. Σκάσε για Άδωνη. Πάμε για μεγάλη συμμετοχή σήμερα. Νομίζω πολύ μεγάλη. Παράταξη βγαίνει δυνατή. Πάντα. Ο Γρηγοράκη που λέει είναι ο Γρηγόρης Δημητριάδης. Γρηγοράκη, πάμε πάρα πολύ δυνατά. Πάντα λέει ο Δημητριάδης. Χωρίς όλους αυτούς τους εθελοντές, οι οποίοι διαθέτουν τόσο χρόνο και τόσο κόπο από τη ζωή τους, η παράταξή μας δεν θα μπορούσε να είναι η μεγαλύτερη παράταξη στην Ελλάδα. Τους ευχαριστούμε, τους αγαπάμε, τους σκεφτόμαστε και μαζί θα πάμε μπροστά. Λοιπόν, έγιναν εσωκομματικές εκλογές την Κυριακή που μας πέρασε για τη Νέα Δημοκρατία και είχαμε τις ευχαριστίες από τον Άδωνη Γεωργιάδη μαζί με τον Γρηγοράκη, τον κύριο Δημητριάδη. Μην φάμε κανένα εξώδικο, δεν φταίμε εμείς, έτσι τον είπε ο Γεωργιάδης. Και όπου ευχαρίστησε όλους τους εθελοντές της παράταξης, την οποία μέσα από το ζήλο τους και από το έργο τους κάνουν την παράταξη της Δημοκρατίας στη μεγαλύτερη σε όλη την Ελλάδα. Και λέμε τώρα εδώ, συζητάγαμε για ποιο λόγο πρέπει να βάλουμε σίγουρα εθελοντές. Έχουμε ένα κόμμα το οποίο αυτή τη στιγμή είναι το ξανά είχαμε πει και στις προηγούμενες εκπομπές, είναι το νούμερο 1 κόμμα σε χρέη σε όλη την Ευρώπη. Κατά πάσα πιθανότητα είναι και στον κόσμο, αλλά τέλος πάντων να πούμε στην Ευρώπη που γνωρίζουμε. Έχει οφειλές 560 εκατομμυρίων ευρώ. Δεύτερο είναι το Πασόκ με 450 εκατομμύρια. Και τρίτο είναι νομίζω. Στην Ιταλία, ρε. Του Μπερλουσκόνη που είναι πόσο? Είναι στα 19 εκατομμύρια. Δηλαδή η διαφορά του τρίτου με τον πρώτο είναι 565 και του έχει 19 εκατομμύρια. Και ποιο τρίτο? Του Μπερλουσκόνη. Δηλαδή έχουμε τα δύο κόμματα στην Ελλάδα, η Νέα Δημοκρατία και τον Πασόκο, που αν τα αρθρίσουν μαζί χρωστάνε 1 δισεκατομμύριο. Προσέξτε τώρα. Τον τελευταίο χρόνο. Το κόμμα του Μητσοτάκη, η Νέα Δημοκρατία, αύξησε την οφειλή της στα 56 εκατομμύρια. Δηλαδή εκεί που χρωστά και 490, τα οποία να πούμε ότι είναι ρυθμισμένα, πληρώνονται οι δόσεις και η δόση που θα πληρωθεί θα είναι στα επόμενα 550 χρόνια. Έτσι είναι η οφειλή που έχουν βάλει. Είναι αυτό που λέγαμε παλιά με τον Κορέλ και που έχουν βάλει 400 χρόνια να πληρώνει ξινή, δεν ξέρω ποιο από αυτά τα ΙΕΚ είναι. Οπότε έχουμε 560 εκατομμύρια, τα οποία χρωστάει μόνο το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας, και έχουμε και τους εθελοντές απ' την άλλη. Οι οποίοι δουλεύουν σαν εθελοντές τσάμπα, να οργανώσουν πληρώνονται κάποιοι. Πληρώνονται κάποιοι, δεν είναι ότι δεν πληρώνεται κανένας, έτσι. Γιατί μάλιστα είχα και εγώ μια πρόταση, να το πούμε τώρα αυτή τη στιγμή. Αν θέλω να πάω να δουλέψω, 3 εκατοστάρικα ήταν. Όχι, 3 εκατοστάρικα ήταν από αυτούς που πληρώνονται. Δεν πληρώνονται όλοι. Υπάρχουν και κάποιοι ίσως παράταξης, οι οποίοι, ξέρω εγώ, μπορεί να την κάνουν δωρεάν τη δουλειά. Οπότε έχουμε τα 560 εκατομμύρια και όλα αυτά, όπως ακούσαμε πριν, το Στρατάκι με τα 54.000 πρόβατα που δεν είχε ο Φραπές. Όλα αυτά τα σκάνδαλα των χρηματισμών, τα δώρα, τον Αυγενάκη που ήταν πόσοι χιλιάδες για να φτιάξει το γραφείο του, τα χαλιά της. Πώς Κεφαλογιάννη, τη τσάντες Παπακώστα, ταξίδια Τέρες Κουίκ, τα οποία τέλος πάντων πληρώνονται σε αντίθεση με τον εθελοντή της Νέας Δημοκρατίας, που δυστυχώς δεν μπορούμε να δώσουμε κάτι, είναι δύσκολα τα πράγματα.
Να κάνω μια παρένθεση εδώ και να πω ότι άκουγα ένα ωραίο podcast για την κατάσταση που έχουν περιέλθει οι 4 μεγαλύτερες ομάδες στην Τουρκία. Γαλατασαράι, Μπεσίκτας, Φενέρμπαχτσε και ποια άλλη είναι, πάω μια τετάρτη. Αυτές οι 4 μαζί χρωστάνε 1,5 δισεκατομμύριο. Τίποτα. Είναι μεγάλο. Η Φενέρ είναι ακριβώς το ίδιο ποσό με την Νέα Δημοκρατία. Ναι. Δηλαδή, μια ομάδα όπως είναι η Φενέρμπαχτσε ή άλλες τέλος πάντων ομάδες, οι 3 μαζί χρωστάνε 1,5 εκατομμύριο. Που όπως το πάει, αν πούμε ότι κάθε φορά αυξάνει 56 εκατομμύρια η Νέα Δημοκρατία την οφειλή, τις 8 χρόνια θα πιάσει 1 δισεκατομμύριο. Δηλαδή, θα έχουμε το κόμμα το οποίο θα φτάσει να χρωστάει 1 δισεκατομμύριο. Ναι, μόνο που οι ομάδες αυτές δεν χρωστάνε στις τράπεζες, χρωστάνε σε διάφορους. Από εδώ και από εκεί. Αλλά του έκανε εντύπωση αυτό που έκανε το podcast ότι είναι δυνατόν να έχουν τόσο μεγάλη οφειλή. Εντάξει, δεν πειράζει. Ομάδα είναι, θα χρωστάει. Εδώ χρωστάει η Δημοκρατία που δεν παράγει τίποτα. Που δεν έχει να πουλήσει κάποιο. Τι να κάνει, να κάνει μεταγραφή, να πουλήσει κανένα. Τι να κάνει. Μόνο χρέη έχει. Τίποτα, μόνο χρέη. Τίποτα άλλο δεν έχει. Είναι πολύ απλό. Είναι ένα πολύ απλό σχήμα που το έχει περιγράψει και ο Μαρινάκης. Ο Βαγγελής. Όχι. Ο Κοσμάς Μαρινάκης του Γρηγονόμης και τις τριγωνικές σχέσεις. Οι τράπεζες έχουν ανοιχθεί κάνουλα στην Νέα Δημοκρατία, χρησιμοποιεί όσα χρήματα θέλει για επικοινωνία και για να στείνει ό,τι πρέπει να στήσει να μπορεί να πάρει τις εκλογές, και όταν εκλέγεται όλες οι ρυθμίσεις είναι πάντα φιλικές προς τις τράπεζες για να μπορούν οι τράπεζες να έχουν κερδοφορία. Απλά πράγματα. Να επαναλάβω από πέρυσι έχει αυξήσει την οφειλή της 56 εκατομμύρια. Σε 8 χρόνια με το ποσό που έχει τώρα θα φτάσει το 1 δισεκατομμύριο. Αν συνεχίσει με αυτόν τον ρυθμό. Φοβερό. Θεωρώ ότι το συγκεκριμένο, που προφανώς από τα κανάλια και από πολλούς δημοσιογράφους καλύπτεται και δεν αναφέρεται, είναι ένα από τα μεγαλύτερα σκάνδαλα τα οποία υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας χρωστάει 560 εκατομμύρια, συνεχίζει να υπάρχει. Μισό δις κανονικά. Το έχει περάσει λέει, το μισό δις. Κανονικά δεν ξέρω, δεν θα έπρεπε να υπάρχει το συγκεκριμένο κόμμα. Θα έπρεπε να έχουν μπει μέσα. Αν οποιοδήποτε άλλος χρώσταγε, τι θα είχε γίνει αυτή τη στιγμή. Οι διαχειριστές του θα είχαν μπει φυλακή. Θα τους είχαν φάει τις περιουσίες, θα είχαν μπει φυλακή. Όπως για παράδειγμα, πόσο. Έτσι, έχω μια πολύ ωραία ανάμνηση εγώ από τα παιδικά μου χρόνια, μια πολύ ωραία μορφή, ο Θωμάς ο Μαύρος. Ναι. Ποδοσφαιριστής, ένας πολύ γλυκός άνθρωπος, πολύ λαϊκός άνθρωπος, ο οποίος είχε μπλέξει ένα διάστημα πριν η ΑΕΚ καταστραφεί και πέσει στη ΓΑΜΑ Εθνική με τα διοικητικά, σαν πρόεδρο, σε μια λογική πάμε οι παλιοί να βοηθήσουμε κτλ. Πήγε να χάσει όλη την περιουσία του. Ναι. Για 6 μήνες που πήρε 5 αποφάσεις ο άνθρωπος και δεν έφταγε γιατί δεν έπαιρναν και εκεί κιόλας. Και ο Αντώνης ο Ρέμος το ίδιο με τον Ηρακλή. Ο Αντώνης ο Ρέμος. Είναι λαϊκό παιδί, απλό παιδί. Λαϊκό παιδί, ναι. Τον είδαμε κιόλας εκεί στο μολ. Βάραγε τα παλαμάκια έτσι, σαν τον Άδωνη στο. Σαν τον Μηταράκη. Σαν τον Θεοδωρακόπουλο, το φίλο μου. Όταν είχε δει το Μητσοτάκη, μου είχαν ματώσει παλάμες του. Μόλις είχε δει το Μητσοτάκη, το πίστευε. Τέλος πάντων, αυτό είναι λοιπόν το θέμα των εθελοντών. Καλό θα ήταν αν τυχόν κάνετε κάποια εργασία για την Νέα Δημοκρατία, αν σας λένε δεν έχουν λεφτά να σας πληρώσουν, μην σας κοροϊδεύουν. Έχουν λεφτά, πάρα πολλά λεφτά, χρωστάνε ακόμη περισσότερα, δεν έχει σημασία, αλλά μην σας πιάνουν μαλάκες. Ζητήστε κανένα φράγκο, δεν ξέρω, πας και στους καφέδες, καμιά τυρόπιτα, καμιά λιανικόπιτα. Μπορεί από εκεί, ξέρω εγώ, να πληρωθεί κανένα. Και μιλάμε για ένα κόμμα που. Μιλάμε για profit. Μιλάμε για profit καταρχάς. Και μιλάμε για ένα κόμμα που δεν έχει. Δεν εμφανίζει καμία ας πούμε ντροπή στο να ξοδέψει τρελά ποσά για καμπάνιες. Έχει τρομερά έξοδα, δεν έχει περικόψει τα έξοδα της καθόλου. Ίσα που έχει τις πιο ακριβές καμπάνιες και από τα social media, από διαφημίσεις, από τα πάντα. Σε ευρωεκλογές μα πέρασε έχει την υψηλότερη διαφημιστική καμπάνια από όλα τα κόμματα στην Ευρώπη. Ακριβώς. Και έχει βρει και τρόπους ένα μεγάλο κομμάτι της καμπάνιας να γίνεται πάλι τριγωνικά μέσα από ομάδα με την ομάδα Αλήθειας για παράδειγμα. Έτσι. Καλά, να είναι και νομότυπο και να μην φαίνεται ως δική της δαπάνη. Ή να πληρώνει τον Greenberg, όπου στην αρχή είχαμε μάθει ότι γνωρίζει το Μητσοτάκη παλιά, όταν σπούδασε στην Αμερική ήταν φίλοι. Και το έκανε δωρεάν, μέχρι που μάθαμε τελικά ότι δεν το έκανε δωρεάν. Δεν ήταν πολύ δωρεάν. Ήταν δωρεάν 2 εκατομμυρίων. Τόσο κόστο το δωρεάν. Είναι πως σου κάνει δωρεάν κάποιο την μελέτη, άμα είναι αναγκαστικά να σου κάνει όμως μετά και την εργολαβία. Ναι. Είναι από εκεί το δωρεάν. Οπότε αν έχουν 2 εκατομμύρια να δίνουν στο φίλο το δωρεάν του Greenberg, αγαπητοί μας εθελοντές, πάρτε κανένα φράγκο, μην την κάνετε τσαμπαντή δουλειά. Κοιτάξτε, βλέποντας και. Τα ευχαριστώ του Γεωργιάδη δεν τρώγονται. Δεν μπορείτε να. Πήγε η Κυριακή χαμένη. Κοίταξε, όταν βλέπεις ότι ένας τέλεχος της Νέας Δημοκρατίας μπορεί
μέσα σε 30 δευτερόλεπτα να βρεθεί από 15 πρόβατα σε 54.000. Ναι. Βλέπεις και εσύ ένα παράδειγμα πολύ ωραίο στη ζωή σου. Θα πάω κι εγώ εκεί. Πες σου, ζούσε ένα πρόβατο, ένα κεφάλι, 50.000 πρόβατα. Μια μέρα και εγώ μπορεί να βρεθώ με 54.000 πρόβατα. Καλά, εκεί ποντάρουν προφανώς. Ναι, εντάξει, δεν είναι ότι. Και εκεί λες ότι είναι ένα κομμάτι της κοινωνίας παγιωμένο σε αυτή την κουλτούρα. Ότι πάμε τώρα, ό,τι φάμε και ό,τι πιούμε και τραβάει ο κόλλος μας. Δηλαδή. Μάλιστα. Ό,τι μπορέσουμε εκεί να χωθούμε κι εμείς κάπου, να βολευτούμε κάπως. Το μπράβο όμως και το βίντεο του Γεωργιάδη μαζί αγκαλιά με τους εθελοντές δεν είναι μια αρκετά υψηλή ανταμοιβή? Ξέρεις τι μύθια τώρα από τις εθελοντές πολλές φορές συνεχόμενες? Την Σοφία Αντιβούλτεψη που λέει ότι δεν έχουμε αρκετούς εθελοντές. Σωστό. Εδώ έχουμε αρκετούς. Στην πυρόσβεση. Ναι. Εδώ έχουμε αρκετούς. Δεν έχουμε κουλτούρα εθελοντισμού. Μήπως το κάνει γι' αυτό η Νέα Δημοκρατία, για να δημιουργήσει κουλτούρα εθελοντισμού στους Έλληνες? Μα μας υποχρεώνει να πάμε να δουλέψουμε και στις κομματικές της. Ο εθελοντισμός χάθηκε στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Εκεί είχαμε έτσι κίνημα εθελοντισμού. Μετά τελείωσε και τώρα έρχεται η Νέα Δημοκρατία. Άλλη βλάμενη αγωγή. Παλεύει. Ακριβώς. Άλλη ανώμαλη αγωγή. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτή ήταν η σημερινή υποψήφη. Ψηφίζετε ελεύθερα. Έχουμε κάποια πρώιμα αποτελέσματα? Κοίταξε, είχαμε ξεκινήσει με ένα 50-43. Τώρα οι εθελοντές. Τώρα ο Στρατάκης το γύρισε. Έχουμε πάει 50-46. Παίζει 4 έχει ο Νικολά. Δεν μπήκε για να κερδίσει ο Νικολά. Καλά, δεν μπήκε. Μπήκε γιατί θέλαμε να αναφερθούμε στο ημερολόγιο του. Μιας και έχουμε και εμείς πλέον ημερολόγιο για το 2026. Ακριβώς. Δεν θα είναι το ημερολόγιο ενός φυλακισμένου, θα είναι το ημερολόγιο ενός φιλόσοφου. Οπότε μπορείτε να το διαπάρετε. Αν τυχόν πάτε φυλακή για 10 μέρες, πάρτε το μαζί σας, σημειώστε. Πέρασε γρήγορα μέρες, οπότε δεν έγινε. Και ένα αυτόφορο να πάτε. Ναι, πάρτε το μαζί σας. Μπράβο, ναι. Ό,τι φυλακές έχετε με τον νόμο γενικότερα, να έχετε ημερολόγιο μαζί σας, το παίξετε και τις κουλτουριάριδες γενικότερα μέσα. Μια νύχτα στη Γαδά και τέτοια. Ναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε την επικαιρότητα. Από τι ξεκινάμε, Γιάννη? Δεν ξέρω. Τι θες εδώ, γίνεται χαμός. Θέλετε να κάνουμε ένα σχόλιο για το βιβλίο, μια και το αναφέραμε? Μια και αυτό τώρα επικράτησε τις τελευταίες 3 μέρες. Πάμε να κάνουμε ένα σχόλιο για ένα βιβλίο που δεν έχουμε διαβάσει. Ναι, εντάξει, από αυτά που έχουμε δει. Καλά, και αυτοί που λένε το έχουν διαβάσει όντως. Κοίτασε. Το πρώτο θέμα το ξεκοκάλισε. Έβγαλε και τα ηχητικά του, τα βγάλε όλα. Κοίταξε, οι δημοσιογράφοι πιστεύω το διαβάσανε. Ναι, γιατί τους έχει σταλεί και από μέρες πριν. Οπότε είχαν χρόνο και εγώ είδα στα νέα την ανάλυση που ήταν και φαίνονταν το βιβλίο, η άλλη το είχε κάνει. Το είχε γεμίσει post-it όλο και highlights. Και στο βήμα. Πρώτο θέμα, στο βήμα και τα προβοκατόρικα. Δεν μπορώ να καταλάβω, γιατί καταλαβαίνεις απλά άμα κάποιος είναι θετικά προσκύμενος, σου κάνει ένα θετικό σχολιασμό. Άμα κάποιος αντιπαθεί, σου κάνει έναν. Εντάξει, φαντάζομαι δεν είναι και το δύσκολο δοκίμιο τώρα. Δηλαδή, εντάξει, σε προσωπικό τόνο θα γράφει, θα περνάει σελίδες αέρα. Δηλαδή, σαν Σαββατοκύριακο, άμα κάτσεις θα το διαβάσεις. Ναι. 862 σελίδες. Εντάξει, άμα διαβάσεις γρήγορα. Ναι, εγώ όταν είχα πάρει τη λογική της λύσης του Κοντζιά. Καλά, ρε, το ίδιο είναι. 900 σελίδες. Ναι, δεν είναι το ίδιο. Τώρα αυτό του πιστεύω θα είναι παραμύθι του Τσίπρα. Όχι ότι θα λέει ψέματα, μην παρεξηγηθώ. Όχι. Περνάει τα έμεσα μηνύματά του. Ο μεγαλύτερος παραμυθάς που έχει περάσει. Παπάντζα μόνο. Δεν είναι τελικά το μεγαλύτερο ταλέντο. Είναι και ταυτόχρονα και το μεγαλύτερο ταλέντο. Μάλιστα. Άδρος Γεωργιάδης. Κώστα, θα ξεκινήσεις, θες να κάνεις κάποιο σχόλιο από αυτά που έχεις δει? Δεν έχεις διαβάσει το βιβλίο? Να πω καταρχάς ότι θα το πάρω το βιβλίο. Okay. Θα το διαβάσω από ενδιαφέρον, γιατί ζήσαμε εκείνες τις στιγμές έντονα όλη η Ελλάδα τότε, τις στιγμές του πρώτου εξαμήνου. Με ενδιαφέρει πολύ αυτό το κομμάτι. Και φυσικά με ενδιαφέρει και η κυβέρνηση της αριστεράς μέσα εισαγωγικά. Να δω κάποιες άλλες πτυχές, τη Συμφωνία των Πρεσπών. Οπότε με ενδιαφέρει να δω. Με κριτική ματιά θα το διαβάσω, εννοείται. Αλλά δεν το απορρίπτω. Αν και δεν στηρίζω ούτε το Τζίπρα, ούτε το εγχείρημα, ούτε τίποτα. Παρόλα αυτά, επειδή δεν είμαι. Και εδώ γενικά στην εκπομπή δεν είμαστε κολλημένοι. Έτσι, να το πούμε αυτό, δεν είμαστε τίποτα τελειωμένοι νοφιλελέδες κρεμασμένοι στα κάγκελα. Δεν ξέρω, είναι κανείς από εμάς, δεν θέλει κάτι να μας πεις? Όχι, λέω δεν είμαστε έτσι. Ούτε από την άλλη τρελή τώρα στα κάγκελα. Ναι, προφανώς. Όχι, ξέρεις γιατί το λέω αυτό, γιατί υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που έχουν τόσο μίσος, ρε παιδί μου, για τον Τζίπρα. Πολύ. Γι' αυτό το λέω. Ότι θέλουν να το κάψουν το βιβλίο, ας πούμε. Ναι. Όχι να το διαβάσουν, να το κάψουν. Εντάξει, εμείς δεν είμαστε έτσι. Εντάξει, κοίτα τώρα. Δεν βιβλία. Το μίσος βέβαια από είναι. Ενδιαφέρον πολιτικό
Έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να διαβάσεις την αυτοβιογραφία ενός πρώην πρωθυπουργού στις πιο κρίσιμες στιγμές της χώρας. Ενεργού πολιτικά που έχει και πολιτικές βλέψεις. Ναι. Θα πρέπει να κάνει ένα απολογισμό στα 80 του. Τι έκανα κτλ. Δηλαδή πολιτικά θα έχει ενδιαφέρον σίγουρα. Θα διαφωνώ σε πάρα πολλά σημεία, είμαι σίγουρος, αλλά με ενδιαφέρον διαβάσω. Το μίσος, να πω εδώ αυτό κάτι που θέλω να με διευκρινίσει. Το μίσος δεν είναι απαραίτητα κακό. Δηλαδή, και εγώ, για να μιλήσω προσωπικά για μένα, υπάρχει ξεκάθαρο μίσος σε κάποιους πολιτικούς ή σε μια παράταξη, στην Δημοκρατία συγκεκριμένα. Δηλαδή και τον Γεωργιάδη και τον Μητσοτάκη, τους μισώ. Δεν είναι, παιδιά, ξεκάθαρο αυτό. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Γιατί πολλές φορές και τα συναισθήματα. Ξέρεις και τα κρύβω, ναι, δεν είναι καλό να τα διοχετεύουμε έτσι. Δηλαδή υπάρχει το Γεωργιάδη που κάποιος, αν ακούει την εκπομπή και διαβάζει ίσως και το προφίλ μου, θα καταλάβει ότι, να το πω διαφορετικά, δεν τον συμπαθώ. Δεν μας είχε περάσει. Όχι, το μισό, δεν του έχω μεγάλη συμπάθεια. Αλλά αυτό δεν είναι κακό. Δηλαδή και άλλοι που μισούν τον Τσίπρα, καλά κάνουν και το μισούν. Ούτε εμένα μου είναι συμπαθής ο Τσίπρας. Τώρα το μίσος δεν ξέρω αν. Είναι κάτι το οποίο τότε με τις κολοτούμπες και με όλα τα υπόλοιπα προφανώς δεν ήταν όλα αυτά ευχάριστα τα οποία είχαν γίνει. Αλλά δεν είναι κακό απαραίτητο μίσο. Το θέμα είναι να μπορέσουμε να συζητήσουμε, γιατί το θέμα είναι να συζητήσουμε πολιτικά. Δηλαδή ο Μητσοτάκης, αμφιβάλλω ότι είναι πολύ καλό στην παρέα, αλλά γενικότερα σαν άνθρωπος, δεν το μισώ σαν άνθρωπο, το μισώ για τις πολιτικές οι οποίες εφαρμόζει. Φαντάζομαι βέβαια ότι και από την άλλη που μισούν τον Τσίπρα, τον μισούν για τις πολιτικές που εφάρμοσε. Ναι, εντάξει, υπάρχουν και κάποιοι τρελαμένοι που μπορεί να το μισούν και σαν άνθρωπο. Εντάξει, όχι, μπορεί να είναι κάποιοι άνθρωποι. Και προσωπικά, δηλαδή, και εγώ, σαν με το μαγαζί, δεν είχαμε περάσει πολύ δύσκολα. Με Τσίπρα. Τώρα με τα capital control και με όλα τα υπόλοιπα ήταν δύσκολες καταστάσεις. Καταλαβαίνω και πολλούς μαγαζάτες, όπως χάρη ή όλο αυτό που λένε για τη μεσαία τάξη, όπως αυτή ορίζεται, ότι ίσως είναι και δικαιολογημένο. Με τον νόμο Κατρούγκαλο. Με τον νόμο Κατρούγκαλο είναι δικαιολογημένες πολλές φορές το θέμα το να μισείς, γιατί ένας άνθρωπος μπορεί να σε έφερε σε αυτή τη θέση. Δεν είναι κακό αυτό. Απλά το να δείχνεις ένα μίσος, λες, και εμένα περισσότερο με ενοχλεί. Κάποιες καταστάσεις τύπου ότι μας πρόδωσε. Που το βρίσκω λίγο αστείο. Δηλαδή, όλες αυτές τις αποδοτήσεις τώρα που γίνονται από ανθρώπους που φαίνεται ότι κατά πάσα τον αγάπησαν. Αυτό που σου έλεγα, Γιάννη, προηγουμένως. Δηλαδή, σαν τον ερωτεύτηκαν. Ίσως πολιτικά για τον ερωτευτήκανε. Δεν έγινε όπως θα πιστεύανε. Το οποίο και αυτό το βρίσκω αστείο γενικότερα. Να κάτσεις να πιστέψεις τόσο πολύ ή να πεις ότι αυτός θα έρθει να μας σώσει και τελικά δεν τα κατάφερε. Γιατί εγώ πραγματικά δεν το πίστεψα αυτό το πράγμα. Και τώρα βγάζουν ένα μένος το οποίο είναι οριακά ερωτικό και δεν μιλάνε πολιτικά. Ναι, δυσανάλογο. Δηλαδή, βλέπεις ένα βιβλίο, όταν βγαίνεις και λες ότι βρήκα ένα λάθος, στο οποίο μέσα γράφει ότι είναι το Ταλίν στην Εστονία. Τώρα εντάξει, είσαι ψιλοκαραγκιόζης γενικότερα. Καλά, συγκεκριμένα. Εντάξει, αυτό είναι. Άμα πιάσουμε τα Σαρδάμ ή ότι είπε με την Λίλη Λέσβο. Ολονών μας. Ολονών μας. Ναι. Και μου το ιδίου. Έτσι. Η συζήτηση πρέπει να στραφεί αλλού. Ρε παιδί μου, και εξαρτάται και κιόλας τι ενδιαφέρον έχει ο καθένας για τέτοιου είδους βιβλία. Εμένα, ας πούμε, μου αρέσει να διαβάζω βιογραφίες. Έχω διαβάσει και του Παπαχελά που είχε κάνει τις συζητήσεις με το Μητσοτάκη, το γέρο. Ωραία. Που είχε κάνει ένα μεγάλο βιβλίο και το έχει βγάλει και ντοκιμαντέρ κιόλας σε πολλά επεισόδια. Έχω διαβάσει του Παπανδρέου. Με ενδιαφέρει να έχω την άποψη, ας πούμε, να δω πώς θα είδαν τα πράγματα στην κυβέρνηση μέσα, έστω και εωροποιημένα, έτσι. Όπως θα θέλω να διαβάσω και τη Μέρκελ. Ξεκάθαρα εωροποιημένο, όχι. Ναι. Μένα αυτό που με ενοχλεί, που τουλάχιστον που ακούω δεν έχω διαβάσει, είναι αυτό το οποίο λέει ότι όλοι σκατά ήταν. Κανείς δεν ήταν καλό. Ναι. Ήταν όλη μάπα. Αυτό είναι εξαιρετικό. Αν ισχύει, ξαναλέμε. Εδώ, ας πούμε, για να το πάμε λίγο πιο ειδικά. Επειδή έχω ακούσει τον Θανάση Λάλα. Άκουσα τον Άρη Ραβανό στη Καθημερινή. Έχω δει τον Δημήτρη τον Μανιάτη. Έχω δει και την άλλη πλευρά. Ακριβώς το ίδιο πράγμα που λέει, ας πούμε, ο Τσίπρας για τον Πολάκη, αλλιώς το ερμηνεύει ο ένας, αλλιώς το ερμηνεύει ο άλλος. Ας πούμε, ο Λάλλας λέει το θεωρώ όπως το γράφει ντάντεμα, ότι δεν αντεχάνω να συνταντεύω. Ναι. Εμείς τι λέγαμε σε εκπομπές τότε, δεν λέγαμε πάρτε τους κωδικούς από το Πολάκη, μην μπαίνει στα social και γράφει. Ναι. Ο καθένας ερμηνεύει όπως θέλει τα λεγόμενα το άλλο. Εμένα με ενδιαφέρει πάρα πολύ να διαβάσω αυτό το βιβλίο σε αντίθεση με βιβλία άλλων πολιτικών, γιατί θα ήθελα να δω πώς σκέφτεται για το πώς έπραξε ένας άνθρωπος ο οποίος ούτε πλούτησε την πολιτική, ούτε είναι γόνος, ούτε είναι από τζάκι, ούτε φυτεύτηκε από κάποιον. Για μένα αυτό έχει πολύ μεγάλη αξία. Να δω πώς θα μπορούσε και εγώ δηλαδή, γιατί θεωρώ τόσο απλή την περίπτωση του Τσίπρα. Ένας άνθρωπος από το Πορκλαδικό δίπλα ήταν σε εμάς, που κατέληξε να είναι πρωθυπουργός. Κάτι το οποίο απαγορεύεται κιόλας στην Ελλάδα. Για μένα.
Δηλαδή στο πολιτικό σύστημα το ελληνικό αυτό είναι ένα μεγάλο ατόπιμα. Πώς επετράπει ένας άνθρωπος που δεν είναι από τζάκι να φτάσει ως εκεί. Εμένα γι' αυτό με ενδιαφέρει. Να καταλάβω πώς ο ίδιος εξηγεί, όχι δικαιολογεί, πώς αιτιολογεί αποφάσεις, πώς βλέπει τα άδεια του τα λάθη και δεν με ενδιαφέρει, παιδιά, καθόλου να διαβάσω μια συγγνώμη. Αυτά είναι τεράστιες μαλακίες. Να διαβάσω μια. Ποιος πολιτικός, ποιος έχει ζητήσει συγγνώμη? Δηλαδή, βρήκαμε τον Ζήμπρα τώρα να του πούμε να μας ζητήσει συγγνώμη. Ποιους? Δηλαδή, όλοι οι υπόλοιποι. Τι χαζομάρα είναι αυτό. Θα βγει τώρα ένας πρωθυπουργός να γράψει ένα βιβλίο και να ζητάει συγγνώμη. Ναι, καταρχάς, τι είναι αυτό? Δεν θα πάρουμε αυτό το βιβλίο για να το διαβάσουμε και να απολαύσουμε κάτι, να πούμε μπράβο, να νιώσουμε εμείς, ρε παιδί μου, να μας. Μια ολοκλήρωση, κάτι, μια δικαίωση. Εντάξει, ούτε σε όλους έχει κρυθεί ο Τσίπρας. Δηλαδή, έχει κρυθεί επανειλημμένα. Και θα ξανακριθεί. Να διαβάσω μόνο ένα σχόλιο που λέει εδώ Ζάβαλη Μαθητής πάλι. Μην αδονείς, ρε φίλε, το μίσος είναι καλό, αλλά η αγάπη κακή. Όλα τα συναισθήματα είναι εκεί. Το θέμα τα αποτελέσματα των πράξεων προκύπτουν. Δεν καταλαβαίνω ακριβώς. Απλά το μίσος είναι καλό, ναι. Και η αγάπη είναι καλή προφανώς, ναι. Αλλά όταν κάνεις κριτική, δεν την κάνεις με τους όρους ότι με πρόδωσε για τον αγάπησα και θα μας έσωνε και όλα πήγανε στραβά. Είναι λάθος έτσι κι αλλιώς. Γενικότερα είμαι της άποψης ότι οποιαδήποτε ηγεσία, οποιοδήποτε παίρνει τις αποφάσεις, αν δεν είναι με το συμφέρον σου, είναι κακό. Καλά κάνει και το μισείς. Δηλαδή, όποιος κι αν είναι αυτός, αν στο τέλος της ημέρας, όταν κάνεις τον απολογισμό, ταξικά θες, όπως θες ανεφερέτο, σε έχει βλάψει, καλό είναι να το μισείς. Αλλά το να το μισείς διότι δείχνεις ότι τον αγάπησες, γιατί αυτή είναι η κριτική, ότι κάποτε σε πίστεψα και με πρόδωσες. Κακώς εξ αρχής τον πίστεψες. Δεν πρέπει να πιστεύουμε και να βασιζόμαστε ότι κάποιος μπορεί να μας σώσει. Πρώτα απ' όλα δεν θα σώσει κανένας, είναι ξεκάθαρο αυτό το πράγμα. Και να μην συμπεριφέρεσαι, λες και πήγαμε μαζί και κάπου στην πορεία με πρόδωσες. Είναι κουταμάρα αυτό το πράγμα. Εξ αρχής δεν έπρεπε να πιστέψεις. Κοίταξε, είναι διαφορετικό το wording με πρόδωσε και διαφορετικό πρόδωσε τις αξίες για τις οποίες βγήκε. Ναι. Αυτό εγώ το παίρνω. Εγώ ψιλοβερεσέ το ακούω αυτό. Ναι, εντάξει. Αν δεις τις αξίες. Γιατί δεν αντιμετωπίζουμε έτσι άλλους πρωθυπουργούς όμως? Εγώ αυτό δεν καταλαβαίνω. Εντάξει. Το Τρας Παντρός 81, τι λες, σοσιαλιστής κατέβηκε. Δηλαδή, τι λέμε τώρα? Ο Μητσοτάκης δεν πρόδωσε την αριστερά, από τη μια χαρά είναι. Τις αξίες για τις οποίες εξελέγει, είπαμε. Τις αξίες, αν δεν θες τις αξίες, το ίδιο το πρόγραμμα με το οποίο. Όλοι, κανείς δεν έχει εφαρμόσει το πρόγραμμα. Ναι, εντάξει, αλλά εδώ μιλάμε για μια οβδιακή μεταμόρφωση. Ναι, δηλαδή, εντάξει. Τώρα να λες δεν θα ψηφίσω αν πίστευες μνημόνιο και να δακρύζεις στη Βουλή για το Σύνταγμα ή με κάθε λέξη του Συντάγματος της χώρας και μετά από 6 μήνες ψηφίσεις την μνημονιάρα τέτοια. Εντάξει. Ναι, αλλά αν πίστευες. Είναι προδοσία ως προς αυτά που έλεγες. Εγώ δεν το καταλαβαίνω αυτό. Ή ανακολουθία, ας το πούμε. Ανακολουθία, ναι, αλλά το προδοσία είναι λίγο βερεσέδικο, γιατί το να πιστέψει ότι θα εφαρμόσει πώς λέγεται, της Θεσσαλονίκης, το πρόγραμμα Θεσσαλονίκης, όταν τελικά δεν το εφάρμοσε και να λες με πρόδος το πίστεψε. Ποιο πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης τώρα? Από το πρόγραμμα της Θεσσαλονίκης μέχρι το Γενάρη είχαν αλλάξει 3 προγράμματα. Είχαν έρθει από τον ΣΥΡΙΖΑ, κάποιοι εκεί μπορείτε και αυτοί οι θελοντές, και μου είχαν δώσει, το έχω κρατήσει αυτό, το έχω ξαναπεί πολλές φορές, ένα φυλάδιο που αφορά το τι θα γίνει με τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Το έχω κρατήσει το συγκεκριμένο φυλάδιο. Το διάβασα και όπως το διάβασα γέλασα και το έβαλα σε ένα σιρτάρι και έλεγα άστο, αυτό θα μου χρειαστεί στο μέλλον να γελάω. Αν κάποιος τώρα από τους μικρομεσαίους πίστεψε, πήρα αυτό το φυλάδιο στο οποίο έλεγε τι θα γίνει με τα μεγάλα καταστήματα και με τα ωράρια. Και όταν στην αρχή βγήκε και έλεγε Κυριακές, κομμένες, ξαναλέμε έτσι, ό,τι μας αφορά. Εγώ από τη δικιά μου την επαγγελματική κατάσταση είναι ότι με αφορά. Όταν βγαίνει και έλεγε Κυριακές τέλος. Ωραία, λέω, μπράβο τις Κυριακές. Αλλά δεν το πίστευα θα σταματήσει. Και τελικά δεν σταμάτησε ποτέ και δεν τους χειροτέρεψε. Η κριτική θα γίνει πολιτική, δεν θα γίνει ότι πίστεψα θα κόψει Κυριακές. Με πρόδωσε, τον αγάπησα. Κοίταξε, πίστεψα τον Σταθάκη και τελικά δεν το έκανε. Η προδοσία των αξιών, ας πούμε, δεν μπορεί να επιμεριστεί σε επιμέρους ζητήματα ενός προγράμματος. Εδώ μιλάμε για μια κορυφαία επιλογή που ήταν η αντίσταση, ας πούμε, στο μνημόνιο και στην εποχή εκείνη, σε όλο αυτό που είχε δημιουργήσει τότε ο Τσίπρας, και γι' αυτό βγήκε κιόλας στο κόντρα στο μνημόνιο, και αυτό είναι τόσο μεγάλο που αν δεν το υπηρετήσεις, μοιραία έρχεται η αντίδραση αυτή. Εγώ δεν συμφωνώ με το με πρόδοση. Στην αντίδραση συμφωνώ. Είναι προδότης, δεν μ' αρέσουν αυτά.
Καταλαβαίνω όμως κάποιον που θα πει ότι ναι, πρόδωσε τις αξίες για τις οποίες βγήκε, ας πούμε. Εντάξει, αυτό θα το καταλάβω. Εγώ απλά θα κάνω τελικό σχόλιο που είναι τελείως μαρκετίστικο, που αφορά αυτό που λέμε τη θεωρία του gap. Το κενό ανάμεσα στην προσδοκία και το αποτέλεσμα είναι αυτό που καθορίζει το πόσο κάποιος σε απογοητεύει ή πόσο έντονη θα είναι η απογοήτευσή σου από ένα προϊόν, ας πούμε, μια υπηρεσία. Είχε ανέβει πάρα πολύ ψηλά ο πύχης και γι' αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλη και αυτή η αντίδραση που υπάρχει από ένα μέρος του κόσμου. Έτσι, γιατί είναι ένα μέρος του κόσμου αυτό. Να πάρουμε το Δημητρή. Πάρ' τον, ναι. Να συνδεθώ, Χαριζάβαλε. Βεβαίως, παρακαλώ. Μισό λεπτάκι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να βγω, περάστε παρακαλώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να καλέσουμε το Δημητράκη μας. Να ετοιμάσουμε και το Ατζιμπίρτζι. Επειδή διαβάζω και τα σχόλια, πάντως ξαναλέω, αυτό με τις προδοσίες, ρε παιδιά, δεν ξέρω. Ποτέ δεν. Προσωπικά, έτσι, πώς λέει και αυτό που τρελαίνω να ξυπνήσω συνέχεια. Θα πω την αλήθεια μου. Το λέει και ο Τσίπρας συνέχεια. Αυτή είναι η αλήθεια μου. Ναι, λοιπόν, να πω και εγώ την αλήθεια μου. Αυτό με την προδοσία δεν μπορώ να καταλάβω. Όταν πιστεύεις πραγματικά κάτι και είσαι προδομένος, φταίς και εσύ που το πίστεψες. Τώρα, όποιος πίστεψε τον Τσίπρα ή όπως πίστεψε τον ΣΥΡΙΖΑ. Για πάτα μία το. Ποιο? Το Ατζιμπίρτζι. А теперь Димитрис Кулалис. Δημήτρη μου. Χαίρετε. Πόσο μου γέλεψε αυτή η φωνή. Εμπειρία χρόνου το να μιλάει έτσι. Γεια σου, Κούλαλη. Τι κάνουμε, πώς είμαστε? Γεια σου, Μίτσε. Διάβασε το βιβλίο του Τσίπρα. Ναι, εννοείς. Από πιο πριν από ό,τι έχω καταλάβει. Τώρα μπορείς να μας πεις άμα θες κάτι, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Έχει περάσει η ημερομηνία της έκδοσης, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Εντάξει, μην μπλέξεις. Εγώ έχω κατέβει από τα Τρίκαλα, ήμουν από τους που κατέβει από τα Τρίκαλα. Για να μπω να το διαβάσω. Τρελός αυτός, έτσι, τρελός. Τρελός, κανονικός. Αυτό είναι να του στείλουμε. Ναι, εννοείται. Είναι σε αντίστοιχο παροξισμό Κώστα Βλαχόπουλου. Φέρτε μου μια συμφωνία, την υπογράφω να τελειώνει. Αυτός όταν έφυγε. Ένα βιβλίο να αγοράσω. Αυτός έφυγε, συγγνώμη, για να πούμε λίγο. Αυτός έφυγε από την Καρδίτσα. Από τα Τρίκαλα και πήγε στην Καρδίτσα. Πού πήγε να πάρει το βιβλίο? Είχε φύγει. Αθήνα ήρθε. Από την Αθήνα ήρθε. Ήρθε στην Αθήνα για να πάρει το βιβλίο. Πήγε στον εκδοτικό. Από τις 6 ώρα ήταν. Αυτό στο κτέλ μέσα, στο κτέλ που είχε έρθει και είχε μπει μέσα, του λέει ο οδηγός, εσύ δεν είσαι χαχατρελέ μου, είσαι τρελός με τη βούλα. Δεν είσαι καλά. Άμα δεν έχεις κάποια δουλειά δηλαδή, δεν είσαι δημοσιογράφος και πρέπει να το διαβάσεις, και θα του πει όχι, εγώ θέλω να το διαβάσω για τον Αλέξη μου. Μέσα! Φέρτε μου 2 συγγενείς να υπογράψουν αγγελική παρέμβαση, σε πάνε μέσα κατευθείαν. Μην καθόμαστε. Να διαβάσω και εδώ ένα υπέροχο μήνυμα που μου θύμισε λίγο Μπουγάτσα από Θεσσαλονίκη πάνω. Το ξέρετε τον Μπουγάτσα? Τον Αριανό. Μας γάμισε τη ζωή, λέει, γεννηθήκαμε φτωχοί, αλλά αυτός μας έστειλε στην κατάθλιψη. Όχι, παιδιά, η ζωή δεν συνεχίζεται. Δεν συνεχίζεται τη ζωή. Δεν συνεχίζεται τη ζωή. Θα βγάλουμε κανένα καρκίνο. Αυτός μπορεί να ήταν και ο φίλος μου. Συνεχίζει τη ζωή, όχι, δεν συνεχίζεται τη ζωή. Ποιος το γράφει αυτό? Μιλτιάδης Κουτσοκέρας. Φίλε μου, αγαπητέ μας φίλε Μιλτιάδη, είναι λίγο υπερβολική αυτή η προσέγγιση. Γεννηθήκαμε φτωχοί, παραμένουμε φτωχοί, αλλά πραγματικά είναι λίγο, το βρίσκω υπερβολικό. Δεν συνεχίζει, παιδιά. Να πάμε λίγο στον Κουλαλή όμως. Έλα, Κουλαλή, έλα, πες μας. 3 εβδομάδες έχουμε να μιλήσουμε. Ναι, έλαντε. Πω, πέρασε πολύς καιρός. Θα σε δώσω δρόμο. Δεν θα σε αναγνωρίσω, ρε Κουλαλή. Πες μας για την εμπειρία σου, για το εξωτερικό. Εντάξει. Για δουλειά έτσι. Αυτό το ερώτημα δεν το περίμενα τώρα. Είχαμε πει ότι είχες πάει για δουλειά, γι' αυτό το ανέφερα. Όχι, έχω ακούσει την εκπομπή της περασμένης εβδομάδας, έχει σκύλο και ήμουνα ταξίδι. Το ξέρω. Και μετέφερε και το σχόλιο για τα μετρητά. Σας ακούω φανατικά, βρε. Εσείς με μεγαλώσατε. Έλα, σταμάτα. Τι γίνεται? Λοιπόν, τι θέλετε να πούμε, πάμε. Θέλω να μας κάνεις ένα γενικό σχόλιο καταρχάς για όλα όσα έχουμε πει μέχρι τώρα για τους κλόουν. Ποιον ψηφίζεις? Ανάμεσα σε Σαρκοζή, Εθελοντή, Νουδού και Χασάπη. Χασάπη, Να σου πω, εσύ έχετε ζώα στο χωριό? Τι? Έχετε ζώα στο χωριό? Όχι, έχει φροντίσει. Ναι, 15. Δεν είναι 15. Εγώ έχω δει ότι έχεις 4.000 πάνω στα Τρίκαλα. Υπέροχος. Είναι ακριβώς
η ψήφος μου πηγαίνει σε αυτόν τον άνθρωπο, γιατί είναι όλη η εφταετία, όπως πάμε τώρα, Μητσοτάκη, ναι, όπως το έχουμε βιώσει. Απευθείας αναθέσεις, δουλίτσες, τυχεροί άνθρωποι που έχουν κερδίσει οι θυγατέρες τους 2, 3, 5, 6, 535.000, δεν ξέρω πόσες φορές το Τζόκερ, μαύρο χρήμα, πολιτικό, πελατειακές σχέσεις, είναι όλη η εφταετία Μητσοτάκη σε έναν άνθρωπο. Ωραία. Γι' αυτό και η ψήφος μου πηγαίνει εκεί. Επόμενο. Θέλω να μας πεις για το τελευταίο σου ρεπορτάζ στο ντοκουμέντο. Ναι, λοιπόν. Τώρα αυτό η αλήθεια είναι να το πιάσεις. Πάρα πολύ ενδιαφέρον ρεπορτάζ, Δημήτρη. Μπράβο. Πάρα πολύ ωραίο. Πιάσ' το όσο πιο απλά και απλοϊκά γίνεται. Αν γίνεται κάποιος να μιλήσει απλοϊκά, λοιπόν, όταν μιλάμε για ηλεκτρικό πάλι. Η θύμηση. Να το πιάσουμε λίγο όσο γίνεται από την αρχή του και να το φτάσουμε σταδιακά χωρίς να γρηγορήσω. Δεν είμαστε ούτε εσύ, ούτε εγώ, ούτε ο Κώστας, ούτε ο Ζάβαλος, κανείς μας δεν είναι επιστήμονας. Οι επιστήμονες λοιπόν αυτό που μας είπαν είναι το εξής. Είναι άλλο πράγμα η λειψιδρία και είναι άλλο πράγμα η ανομβρία. Από την κυβέρνηση γίνεται εντέχνος και φυσικά με την μηντιακή της μπροστοφυλακή γίνεται εντέχνος μια σύγχυση αυτών των δύο πολύ συγκεκριμένων και πολύ σημαντικών όρων. Η ανομβρία σημαίνει δεν βρέχει, η λειψιδρία σημαίνει ότι χάνουμε το νερό γιατί δεν υπάρχουν υποδομές. Εδώ λοιπόν έχουμε την ένωση, την όσμωση των δύο αυτών στοιχείων. Δηλαδή, όντως, η κλιματική κρίση είχε ως αποτέλεσμα την επίσπευση κάποιων διαδικασιών και ταυτόχρονα η λειψιδρία εμφανίζεται λόγω της ανεπάρκειας των μέχρι πρότινος υπαρχουσών υποδομών. Οι άνθρωποι που μας μίλησαν στο ρεπορτάζ μας έκαναν σαφές ότι ήταν γνωστό ότι το νερό στην Αθήνα βάσει των υποδομών, το τονίζω, θα έφτανε μέχρι το 2030, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι μετά την περίοδο της λειψιδρίας τη δεκαετία του 90 και ιδιαίτερα προς τα τέλη της δεκαετίας του 90 και μέχρι το 2001, πάλι με Μητσοτάκη. Ναι, το 2001 δεν είχαμε τότε, αλλά ναι, το 1993. Λοιπόν, σημαίνει ότι θα έπρεπε ήδη από το 2001, η κυβέρνηση Σιμίτη είναι τότε, η δεύτερη θητεία, έπρεπε να έχουν γίνει ήδη οι πρώτες μελέτες για τα έργα μετά το 2030. Αυτό, όπως καταλαβαίνουμε, δεν έγινε ούτε την κυβέρνηση Σιμίτη, ούτε Καραμαλή, ούτε ΓΑΠ, ούτε Σαμαρά, ούτε τη Τσίπρα, ούτε φυσικά τη Μητσοτάκη. Η κλιματική κρίση λοιπόν επιστεύδει τη διαδικασία σε ό,τι έχει να κάνει με τη μείωση του νερού που μπορούμε να έχουμε στην Αττική και βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή σε μια κατάσταση στην οποία μας το παραπέμπει. Γιατί ξαναλέω, δεν έχουμε τις βροχές που χρειάζονται και δεν υπάρχουν και υποδομές. Άρα λοιπόν αυτό δίνει μια πάρα πολύ καλή αφορμή και ευκαιρία να γίνουν μεγάλα έργα πολλών εκατομμυρίων με τη διαδικασία του κατεπήγοντος. Κοντά 2 δις παρεμβάσεις έχω διαβάσει. Ακριβώς. Μόνο ο Εύρητος, το μεγαλόπνοο project για την Αττική, είναι στα 500 εκατομμύρια. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι πρακτικά με τη διαδικασία του κατεπήγοντος σε ένα όντως επίγον ζήτημα όπως είναι το νερό στην Αττική, δεν υπάρχουν περιβαλλοντικές μελέτες ή τουλάχιστον δεν γίνονται όπως θα έπρεπε να γίνουν τα πράγματα και δεν υπάρχουν και αναγκαίες μελέτες για τα κόστη κτλ. Ποιος θα το πληρώσει όλο αυτό? Νομίζω ότι ο καθένας μπορεί να καταλάβει. Από το Ταμείο Ανάκαμψης υπήρξε καθόλου πρόβλεψη να πάνε πόροι σε τέτοια Το δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει με το γεγονός λοιπόν ότι προκρίνεται η λογική των μεγάλων έργων, ασχέτως ξαναλέω αν οι μελέτες θα έδειχναν ότι χρειαζόμαστε μεγάλα έργα, γιατί υπάρχουν λιμνάζοντα κεφάλαια στο Ταμείο Ανάκαμψης τα οποία ακόμα δεν έχουν απορροφηθεί. Το ζήτημα λοιπόν είναι όμως εδώ ότι ακόμα και το χρονοδιάγραμμα που έχει δοθεί για την Αττική Δημήτρη, δεν βγαίνει. Ξαναπες μου λίγο, έχουν προβλεφθεί έργα από το Ταμείο Ανάκαμψης γιατί δεν σε έχασα λίγο. Ναι, υπάρχουν, ξαναλέω, δεν υπήρξαν άμεσες προβλέψεις στο προηγούμενο διάστημα. Η διαδικασία όμως τώρα του κατεπήγοντος είναι εκείνη που πρακτικά δίνει το πράσινο φως, να το πούμε πάρα πολύ απλά,
για την εκταμείευση κεφαλαίων τα οποία δεν είχαν απορροφηθεί μέχρι τώρα από το Ταμείο Ανάκαμψης. Με δεδομένο ότι το Ταμείο Ανάκαμψης, όπως πολύ καλά γνωρίζουμε, τελειώνει. Άρα μιλάμε όχι για πρόσθετα κεφάλαια, αλλά για ανακατανομή κεφαλαίων. Ήταν λιμνάζοντα κεφάλαια. Είναι διπλό. Είναι δηλαδή από τη μία, πώς να το πούμε, υπό την έννοια ότι το Ταμείο Ανάκαμψης δεν είναι ένας κουμπαράς τον οποίο παίρνουμε και δεν έχουμε καμία υποχρέωση. Το Ταμείο Ανάκαμψης είναι ένα έμεσο μνημόνιο. Έτσι πρέπει να γίνουν πολύ συγκεκριμένα πράγματα για να μπορέσουν να αποταμιευτούν αυτά τα χρήματα. Με πολύ συγκεκριμένους όρους από την κατά τα λοιπά φιλολαϊκή Ευρωπαϊκή Ένωση. Ξέρουμε πολύ καλά ποιοι είναι οι όροι της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Οπότε εδώ έχεις χρήματα τα οποία έπρεπε να δοθούν με κάποιον τρόπο και το θέμα είναι ότι αυτά θα δοθούν με έναν τρόπο, ξαναλέω, ο οποίος δεν λαμβάνει υπόψη του όλα τα συγκεκριμένα πρωτόκολλα, ας το πούμε έτσι, που έπρεπε να γίνουν, προκειμένου αυτά τα χρήματα να δοθούν σωστά και με οικολογικό πρόσημο. Το τρίτο ζητούμενο εδώ έχει να κάνει φυσικά με το χρονοδιάγραμμα. Από την κυβέρνηση στην μεγάλη εκδήλωση που είχε διοργανωθεί πριν από λίγες εβδομάδες για τα 100 χρόνια της ΕΙΔΑΠ, λέχθηκε ότι το έργο αυτό θα είναι έτοιμο μέχρι το 2029. Εμείς μιλώντας με ανθρώπους του κατασκευαστικού τομέα μας εξήγησαν ότι μόνο οι μελέτες θέλουν τουλάχιστον μία διετία, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι στην καλύτερη αυτά τα έργα θα έπρεπε να είναι έτοιμα 6 χρόνια από τώρα. Άρα καταλαβαίνουμε ότι και εδώ υπάρχουν μεγάλες και σοβαρές αντιρρήσεις για το πόσο θα μπορέσουν να επιτευχθούν, σε τι διάστημα μάλλον, αυτοί οι στόχοι. Και στο άλλο μεγάλο project τώρα που έχει να κάνει με το νερό, μιλάμε φυσικά για ξεκάθαρη αλλαγή της τιμολογιακής πολιτικής. Είναι κάτι το οποίο έχει ελεγχθεί από τον κύριο Σαχίνη, τον διευθύνοντα σύμβουλο της ΕΙΔΑΠ, ότι θα πρέπει να υπάρχει μια αλλαγή της τιμολογιακής πολιτικής με αντίβαρα σε ό,τι έχει να κάνει με τα έργα τα οποία θα γίνουν από εδώ και πέρα. Τώρα μεταφέρω, η αλήθεια δεν το λέω επακριβώς όπως το είπε ο άνθρωπος, δεν έχω τις δηλώσεις μπροστά μου, αλλά αυτό είναι το γενικότερο νόημα. Το πιο σημαντικό όμως και ένα case study το οποίο πιθανά δείχνει προς τα που πηγαίνει το πράγμα με το νερό, έχει να κάνει με την συλλογική διαχείριση του νερού στη Θεσσαλία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να δούμε τη Θεσσαλία ως case study, γιατί εδώ έχουμε τα στοιχεία του λεγόμενου καπιταλισμού της κρίσης. Είναι αυτός ο όρος ο οποίος έχει αποδοθεί από την Naomi Klein σε περιπτώσεις όπως, ας πούμε, ήταν η περίπτωση του τυφώνα Κατρίνα στη Νέα Ορλεάνη. Δηλαδή έχουμε μια πολύ μεγάλη καταστροφή και στη συνέχεια, όταν το κράτος αποσύρεται εντέχνως, μπαίνουν οι μεγάλες εταιρείες και κάνουν κουμάντα. Λοιπόν, στην Θεσσαλία τι είχαμε? Στη Θεσσαλία είχαμε τον Ντάνιελ. Έναν χρόνο μετά τον Ντάνιελ έχουμε το περιβόητο master plan των Ολλανδών, η οποία η Ολλανδία, εν πάση περιπτώσει, στην συνέχεια αποκαλύφθηκε ότι ήταν από την Κυψέλη. Ήταν η εταιρεία HBA. Σαν την Ιταλίδα. Ναι, η οποία και ο CEO και ο εκτελεστικός διευθυντής είχαν σχέσεις φυσικά με το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας. Έχουμε το ρεπορτάζ. Μπορεί να είναι εθελοντές. Δεν θα το έλεγα με βάση τις θέσεις που είχαν στον ΟΑΣΑ προηγουμένως. Εν πάση περιπτώσει, έχουμε τον Κυριάκο Μητσοτάκη να μιλά για το master plan αυτό, λέγοντας ότι θα δώσει ένα νέο παράδειγμα διαχείρισης των υδάτινων πόρων στη Θεσσαλία και αλλαγή του παραγωγικού μοντέλου. Εδώ είναι το σημείο κλειδί, γιατί έχουμε την διαχείριση των υδάτων άνδρευσης στην Θεσσαλία να περνάει πλέον στα χέρια των ιδιωτών. Έχουμε το master plan της HBA να λέει επιλέξει ότι πρακτικά προωθείται η συμβολιακή γεωργία στην Θεσσαλία. Τι σημαίνει αυτό? Να το πούμε πάρα πολύ απλά. Έχω εγώ μια εταιρεία και πηγαίνω και παίρνω το χωράφι του Μπάκου και του Βλαχόπουλου και λέω αυτά τα δύο μεγάλα χωράφια λοιπόν θα τα πάρω εγώ. Θα κλείσουμε εταιρείες, business μάλλον, με μεγάλα σούπερ μάρκετ. Θέλουμε 30 τόνους ρυζιού για το τάδε σούπερ μάρκετ και αυτό θα καλλιεργείται. Δεν μας ενδιαφέρει τι έχει ανάγκη η τοπική κοινωνία, δεν μας ενδιαφέρει τι έχει ανάγκη η διατροφική επάρκεια της χώρας. Τελειώνει η κλωστοϊφαντουργία, τελειώνει το βαμβάκι, εμάς μας νοιάζει μόνο αυτό. Άρα λοιπόν τι έχουμε? Έχουμε τον έλεγχο της γης
και του νερού από τις πολυεθνικές. Μάλιστα, αυτό ταυτόχρονα προωθούνται η διαχείριση του νερού για τις αντλησιοταμιεύσεις, για τα υδροηλεκτρικά, προωθείται η διαχείριση του νερού για τις big farms. Πρακτικά αυτό κουμπώνει άρρηκτα με αυτό που λένε οι αγρότες αυτές τις μέρες και οι κτηνοτρόφοι στη Θεσσαλία. Μας διώχνουν, μας έχουν αφήσει στην εξαθλίωση προκειμένου να μπορέσουμε συνέχεια να μην μπορούμε να διαπραγματευτούμε ούτε την τιμή όταν θα έρθουν να μας πάρουν τα χωράφια και τη γη μας. Αυτό συμβαίνει. Και γι' αυτό και ερημώνει η περιφέρεια σταδιακά. Το νερό είναι μεγάλη, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτή την αλυσίδα, και για να το κλείσω, γιατί είναι και στο πλαίσιο της εποχής, να μην ξεχνάμε τα data centers. Τα data centers είναι το μεγάλο παιχνίδι πλέον των δύο υπερδυνάμεων, τα οποία θα έχουμε 18 πλέον στην Ελλάδα από αυτά. Ένα πράγμα μόνο θα πω, πέρα από τις τεράστιες ποσότητες ενέργειας που είναι γνωστό ότι χρειάζονται. Και νερού. Χρειάζονται και νερό. Χρειάζονται 25,5 εκατομμύρια λίτρα νερού το χρόνο. Για να ψύχονται ακριβώς, για να μην υπερθερμαίνονται. Εμείς θα κάνουμε 18. Για να ρωτάμε μαλακίες στο AI, με λίγα λόγια. Ρωτάμε μαλακίες εμείς στο AI και θέλει κάργα νερό. Καταλαβαίνουμε ότι το νερό πλέον δεν είναι μόνο το τι πίνουμε εμείς, δεν είναι μόνο το τι θα παράγουμε, είναι ότι θα ελέγχεται και το πόσο πίνουμε και το τι θα παράγεται και το πού θα δίνεται το νερό. Και αυτό σε συνδυασμό φυσικά και με τη διαχείριση των δασών, που θα είναι και το επόμενο ρεπορτάζ στο ντοκουμέντο, τα οποία και τα δάση πλέον δίνονται και επίσημα σε ευρετικά σχήματα ιδιωτών και δημοσίου, αντιλαμβανόμαστε ότι έχουμε πλέον αν θέλετε, τη μετατροπή της χώρας σε χώρο. Με όλους εμάς να είμαστε, ηθαγενείς, δεν ξέρω. Αυτό. Μάλιστα. Κούλα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ πάντα, γι' αυτό και άλλωστε σε καλούμε. Αν κάτι σε χαρακτηρίζει είναι αυτό. Ναι, είναι έτσι διάθετος τόνος. Σου φτιάχνει λίγο το κέφι. Και είναι και 10 η ώρα, σιγά σιγά κάποιοι πάνε για ύπνο, ρε παιδί μου, να πάνε να σκεφτούν όλα αυτά, να ερεμήσουν, να μετρήσουν τα προβατάκια τους. Πόσα προβάτα? 0. Εγώ βλέπω 4.000. 54.000 πρόβατα έχεις. Ωραία, Κούλα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, φίλοι. Γεια σου, Δημήτρη μου. Γεια σου, Κούλαλη. Θεσμικός Κούλαλης, 16 λεπτά, έτσι. Με το ρολόι. Γιάννη, βγες. Ήρθε η σειρά μου να μπω για το επόμενο τηλέφωνο. Επειδή είναι γνωστό εδώ ότι δεν κάνουμε διαλύματα, το ξέρετε αυτό, πάμε κατευθείαν στο επόμενο τηλέφωνο. Λοιπόν, θα δώσετε προσοχή για το επόμενο τηλέφωνο, το οποίο τώρα θα βγάλουμε στον αέρα. Θα μάθετε λεπτομέρειες σε λίγο. Θέλω, ήταν δικιά μου μια προσωπική έτσι, πώς το λένε, επιθυμία, να συζητήσουμε για ένα θέμα το οποίο τα τελευταία 2 με 3 χρόνια πρώτα απ' όλα αφορά και εμένα, αλλά όχι μόνο εμένα, αφορά πάρα πολλούς συμπολίτες μας. Και μιλάμε για τις καταχρηστικές ενέργειες, όπου κάνει η ΔΔΕ, ο διαχειριστής δηλαδή της ηλεκτρικής ενέργειας στην Ελλάδα, και αφορά πάρα πολλούς συμπολίτες μας, οι οποίοι αυτή τη στιγμή που μιλάμε κατηγορούνται για ρευματοκλοπή. Δηλαδή κατηγορούνται για κακούργημα. Η ρευματοκλοπή έχει γίνει κακούργημα τα τελευταία χρόνια, οπότε θέλω να συζητήσουμε γι' αυτό, διότι είναι ένα θέμα το οποίο τον τελευταίο καιρό ευτυχώς μέσα από προσωπικές ενέργειες διαφόρων ανθρώπων, οι οποίοι βρεθήκανε να χρωστάνε εξαιρετικά μεγάλα ποσά στον ΔΔΕ, ο οποίος κατηγορεί ότι είναι εγκληματίες, ότι κλέβουν το ρεύμα, και χωρίς να μπορούν οι άνθρωποι αυτοί να αποδείξουν τόσο την αθωότητά τους, διότι η ΔΔΕ δεν τους αφήνει αυτή την επιλογή, δεν υπάρχει κάτι στο οποίο μπορούν να στηριχθούν, και τα ποσά τα οποία τους ζητά είναι πολύ μεγάλα. Θα συζητήσουμε όμως γι' αυτό λεπτομέρειες εντός ολίγου, για να πάρω και το τηλέφωνο, με αποτέλεσμα να έχει δημιουργηθεί ένας αδιανόητος βραχνάς, μια θηλιά στο λαιμό πάρα πολλών ανθρώπων, όπου αυτή τη στιγμή πρέπει να πληρώσουν αυτά τα οποία τους ζητάει η ΔΔΕ μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, αλλιώς τους απειλεί ότι θα τους κόψει το ρεύμα τόσο στην παροχή στην οποία
κατηγορούνται ότι κάναν τη ρευματοκλοπή, όσο και σε οποιαδήποτε άλλη παροχή είναι στο όνομά τους. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, κρατήστε το. Οπότε πάμε κατευθείαν για το τηλέφωνο, για να μην τα λέω μόνος μου. Λοιπόν. Καλησπέρα. Γεια σου Μαριάννα, καλησπέρα. Χαίρετε. Καλησπέρα, Μαριάννα. Καλησπέρα. Λοιπόν, μιλάμε με την πίστη Μαριάννα. Έχουμε εδώ και πολύ καιρό επικοινωνία μαζί και συζητάμε εδώ και αρκετό καιρό. Έχει περάσει σίγουρα ένας μήνας. 2 μήνες ακριβώς. Εμένα τραβάει ακόμη περισσότερο το συγκεκριμένο. Είμαι στα 3 χρόνια τώρα και συνεχίζω. Όμως κάτι το οποίο εγώ το είχα πάθει παλιότερα, τώρα διαβάζουμε και μαθαίνουμε ότι είναι πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι εμπλέκονται σε όλη αυτή το φοβερό πρόβλημα, αυτό το λαβύρινθο που έχει φτιάξει η ΔΔΕ και κατηγορεί ανεξέλεγκτα πολίτες ότι κλέβουν ρεύμα. Θες να μας πεις κάποιες, για να καταλάβουν και τι λέμε οι φίλοι ακροατές οι οποίοι μας ακούνε, θέλεις να μας πεις κάποιες, όχι πολλές λεπτομέρειες, δεν χρειάζεται, μια μικρή περίληψη, τι ακριβώς έγινε στη δικιά σου περίπτωση πριν κάποιο καιρό και σε τι κατάσταση έχεις βρεθεί αυτούς τους 2 μήνες. Σήμερα. Και σε τι κατάσταση βρίσκομαι σήμερα που μιλάμε. Και σε τι κατάσταση βρίσκομαι σήμερα που μιλάμε, ακριβώς. Λοιπόν, εγώ πριν από 2 περίπου μήνες μετεκαταστάθηκα στη Λισαβόνα και την 7η-8η μέρα που έψαχνα πυρετοδός, έβλεπα αγγελίες και έψαχνα να βρω σπίτια, χτυπάει τηλέφωνο της μάνας μου, με παίρνει η μάνα μου και μου λέει μόλις έφυγε από το σπίτι ένας δικαστικός επιμελητής ο οποίος μου επίδωσε μία επιστολή, έχω μείνει άφωνη, γράφουν ότι έχεις κλέψει ρεύμα. Η κατηγορία είναι αστική και ποινική. Οφείλεις 2.500 χιλιάρικα περίπου και πρέπει να εξοφλήσεις μέσα στον πρώτο μήνα. Έχουν σπάσει το ποσό σε 4 δόσεις και πρέπει να πληρώσεις πάρα αυτά γιατί θα μείνει το σπίτι σου χωρίς ρεύμα. Αυτά τα 2.500 χιλιάρικα πώς προκύπτουνε? Πώς το δικαιολογούνε? Πώς το δικαιολογούν? Η κατηγορία είναι η ρευματοκλοπή. Το proof, η απόδειξη είναι ότι αρχικά μία σπασμένη σφραγίδα ενός ρολογιού. Δηλαδή έρχεται ο ΔΔΕ σε ανύποπτο χρόνο και χωρίς να ενημερώσει, ενώ οφείλει να ενημερώσει, καταστρατηγεί δηλαδή τον κώδικα με τον τρόπο που πιστοποιεί τις ρευματοκλοπές. Καταπατά τις διατάξεις του κώδικα διαχείρισης του ελληνικού δικτύου διανομής της ηλεκτρικής ενέργειας και του ΦΕΚ του 2017. Έρχεται λοιπόν στο σπίτι χωρίς να ενημερώσει, παίρνει το ρολόι σου επικαλούμενος ότι είναι σπασμένες οι σφραγίδες ή μπορεί να έχει κάποιες εκδορές στο τζαμάκι του μετρητή ή τα ταμπούρα μπορεί να είναι σε μεσαία θέση. Ξυλώνει το μετρητή και μετά, αφού περάσει από μια διαδικασία αυτοψίας που γίνεται μεταχρονολογημένα, που και αυτό πάει κόντρα στις διατάξεις της ΕΔΙΕ, δηλαδή ο χρόνος πιστοποίησης της ρευματοκλοπής σε σχέση με την επίδοση της αποστολής και την επιβολή του προστίμου έχει ένα τεράστιο κενό. Ναι. Εμένα δηλαδή μου βρήκαν προβληματικό τον μετρητή μου το 2023 και η επιστολή μου επιδόθηκε το 2025. Περάσανε 2 χρόνια. Το πού βρισκόταν ο μετρητής μου αυτά τα 2 χρόνια, υπό ποιες συνθήκες αποθηκεύτηκε, ποιος τον επισκέφτηκε, αν φυλάχθηκε σε έναν ασφαλή χώρο που δεν μπαινόβγαιναν άνθρωποι ή μπαινόβγαιναν άνθρωποι, αυτό δεν μπορεί κανείς να το εγγυηθεί. Ναι, γιατί σου λέει ότι είναι δεξιά του. Εμένα ήταν το 2017 όταν έγινε η αντικατάσταση του ρολογιού και το εξώδικο μου επιδόθηκε το 2022, 5 χρόνια μετά. Οκ. Είσαι από τις πιο ακραίες περιπτώσεις που γνωρίζω. Επίσης νομίζω ότι ήσουν άτυχος χρονικά. Ναι. Δηλαδή τώρα έχει πάρει φωτιά αυτό το θέμα και είμαστε πάρα πολλοί και δρούμε και κάπως συλλογικά και ενημερώνουμε ένα τον άλλον. Εγώ ήμουν από τους πρώτους. Ήσουν από τους πρώτους και ήσουν μόνος, πολύ. Ναι. Λοιπόν, να συνεχίσω λίγο το story. Βεβαίως. Ωραία. Οι 2.500 προκύπτουν από αυτό το οποίο αποφάσισε. Άκου πώς προκύπτει τώρα αυτό, πώς σου χρεώνουν. Ναι. Σου χρεώνουν ένα μέρος
που έχει να κάνει με την ενέργεια που δεν έχεις πληρώσει, που έχεις καταναλώσει αλλά έχεις κλέψει και δεν έχεις πληρώσει, και σου φοράνε και ένα κόστος διαχείρισης όλης της υπόθεσης. Αυτό είναι από ένα δικό τους αλγόριθμο, έχουν βγάλει μια δικιά τους εξίσωση. Έχουν βγάλει μια εξίσωση από την οποία πραγματικά παθαίνεις εγκεφαλικό αν ψάξεις λίγο να πιάσεις τα μαθηματικά. Βγάζουν δηλαδή με έναν τρόπο την τεκμαρτή κατανάλωση που είναι, εάν εγώ π.χ. κατηγορηθώ ότι έκλεψα ρεύμα 17 με 19. Οκ. 3 χρόνια, αν τα πιάσουμε ολόκληρα, όλο 17, 18, 19, μία τριετία. Πάνε ένα χρόνο πίσω, σου λένε 17 με 19 έκαψες χ. Πάνε ένα χρόνο πίσω, βλέπουν τι έκαψες εκείνο το χρόνο, ψ. Ωραία. Σου παίρνουν αυτόν τον χρόνο, τον ψ, επί 3, που είναι τα 3 χρόνια για τα οποία κατηγορείσαι για ρευματοκλοπή. Και από αυτή είναι η τεκμαρτή, και από αυτή την τιμή αφαιρούν την ενέργεια που έχεις καταναλώσει όντως και έχεις πληρώσει. Η πλήρωση και σου ζητάει διαφορά. Και σου ζητάει διαφορά. Ναι. Τώρα, αυτά για να τα καταλάβεις, πρέπει μάλλον να είσαι μέσα σε ένα group σαν αυτό που βρίσκομαι εγώ εδώ και 2 μήνες, με ανθρώπους που ψάχνουμε, αναλύουμε και κάπως βγάζουμε κάποια συμπεράσματα. Εάν δεν έχεις κάποιον να συνομιλήσεις, μένεις λίγο στο κενό. Ναι. Διαβάζεις ότι θα έπρεπε να έχεις πληρώσει τόση ενέργεια, ότι έχεις κλέψει, έχει βγει απόφαση, έχει χαθεί το τεκμήριο της αθωότητας, έχει ποινικοποιηθεί η μείωση της κατανάλωσης, γιατί ο ΔΔΕ τι λέει? Σου παίρνω το ρολόι, γιατί μου φαίνεται ύποπτο. Το παίρνω στα εργαστήριά μου. Μετά από 2, 3, 4 χρόνια το περνάω από έλεγχο, από μια αυτοψία, στην οποία είναι υποχρεωμένος να σε καλέσει. Πρέπει να γίνει παρουσία σου κανονικά. Ισχυρίζονται ότι ενημερώνουν και ειδοποιούν. Είμαστε πάρα πολύ αυτοί όμως που το διαψεύδουμε αυτό, γιατί δεν ενημερωθήκαμε ούτε στην αφαίρεση του μετρητή, ούτε στην αυτοψία να παρευρεθούμε. Και τι κάνει? Διαπιστώνει ρευματοκλοπή στην αυτοψία. Και μετά ενεργοποιεί αυτό το πολύ έξυπνο σύστημα που πάει και σκανάρει όλα τα τιμολόγια, ένα σύστημα AI, σκανάρει τις καταναλώσεις και μόλις εντοπίσει σε περασμένα τιμολόγια μείωση κατανάλωσης, λέει εδώ ξεκινάει η ρευματοκλοπή. Ναι. Εμένα λοιπόν η ρευματοκλοπή μου ξεκινάει σε ένα τιμολόγιο που βρήκε αυτό το έξυπνο σύστημα, έναν εκαθαριστικό λογαριασμό, ο οποίος ήταν μειωμένος κατά 3 ευρώ από τους προηγούμενους. Τρομερό ποσό ρευματοκλοπής δηλαδή. Μιλάμε για τρομερή κατανάλωση. Δηλαδή σε ένα τετράμινο εγώ πήγα και πήραξα τα ταμπούρα μου και τα τζαμάκια μου και δεν ξέρω καν τους τεχνικούς όρους, ας πούμε, του μετρητή. Έσπασα τις φραγίδες, πήραξα εκεί, δεν ξέρω τι πήραξα, για να κλέψω 3 ευρώ. Ναι. Και μιλάμε για ρολόγια τα οποία είναι παμπάλαια. Το 1970 συγκεκριμένα το δικό μου. Μπράβο. Το 1972. Μιλάμε για τα ρολόγια των δίσκων. Τα ρολόγια του δίσκου. Το κλασικό δίσκο που βλέπεις γυρνάει. Και τώρα αυτά αντικαταστούνται με τα ψηφιακά ρολόγια. Μάλιστα. Το πολύ σοβαρό που συμβαίνει σε αυτή την ιστορία είναι ότι σκάνε οι επιστολές σε ανθρώπους που είναι παντελώς ανίδεοι, και εγώ είμαι ανίδεη, αλλά εγώ μπήκα στη δικασία να ψάξω, σε ανθρώπους μεγάλης ηλικίας, σε συνταξιούχους, σε ανθρώπους που είναι αμαία, εμφανίζονται με δικαστικούς επιμελητές, κάτι το οποίο είναι τρομακτικό, έτσι, να εμφανίζεται ένας επιμελητής στην πόρτα σου, αφήνουν το ραβασάκι, φεύγουν. Παίρνουν οι άνθρωποι καημένοι δικηγόρους να ρωτήσουν τι συμβαίνει, και οι δικηγόροι τους λένε παιδιά δεν μπορείτε να κάνετε κάτι, ειδικά για κόστη από 900 έως 2.500-3.000, 900 ευρώ με 2.500 3. Όλοι οι δικηγόροι λένε μην ασχοληθείς. Τόσο θα σου πάνε σχεδόν τα δικαστικά έξοδα. Θα σου πληρώσεις μόνο σε μένα αυτά. Ναι. Και σε ένα σωρό άλλες από εδώ και από εκεί, ας πούμε, περιπτώσεις που θα χρειαστεί να δώσει και άλλα χρήματα. Εγώ, φερειπίν, έχω ήδη πληρώσει 7 εκατοστάρικα για να ζητήσω από την τράπεζά μου να μου στείλει αναλυτικές κινήσεις στον καρτόν μου για να αποδείξω απουσίες για το διάστημα που με κατηγορούν για ρευματοκλοπή. Είναι μια δικασία που κοστίζει και έχω δώσει και χρήματα σε 2 δικηγόρους. Ο πρώτος μου πήρε χρήματα για να μου πει ότι η υπόθεσή μου είναι αδύναμη, και η δεύτερη ήταν οι καρχαρίες. Και μου πήρανε 3 φορές πάνω την τιμή που παίρνουν όλα τα γραφεία που συζήτησα αργότερα, για να μου συντάξουν μία ένσταση. Ναι.
Δηλαδή, έχω δώσει ήδη 7-8 εκατοστάρικα πριν καν ξεκινήσω τη διαδικασία της αγωγής. Την οποία θα ξεκινήσω άμεσα. Να κάνω και εγώ, μια και το συζητάμε αυτό, να κάνω και εγώ τη δικιά μου τοποθέτηση. Το δικό μου το πρόστιμο είναι στα 25.000, γιατί είναι για επαγγελματική χρήση και μέχρι τώρα έχω ξοδέψει γύρω στα 5.000 δικαστικά. Και φαντάζομαι, εγώ τουλάχιστον τους τελευταίους 2 μήνες ασχολούμαι αποκλειστικά με αυτό το θέμα. Εγώ ασχολούμαι αποκλειστικά εδώ και 4 χρόνια. 3 χρόνια. Δηλαδή, ο χρόνος που αφιερώνουμε σε αυτή την ιστορία είναι ένας χρόνος που είναι πεταμένος. Ναι. Και χαμένος. Τι γίνεται με όλα τα υπόλοιπα τα οποία βλέπεις και στην ομάδα? Βλέπουμε ότι υπάρχουν και πολλές παρεμβάσεις τηλεοπτικά από τον υπόλοιπο, για τον υπόλοιπο κόσμο. Μιλάμε για πάρα πολλές περιπτώσεις. Εσύ μόνο μου λες ότι γνωρίζεις γύρω στις 800 περιπτώσεις, είναι πολύ περισσότερες. Γιατί προφανώς δεν μπαίνουν όλοι αυτοί στην διαδικασία να το ψάξουν. Υπάρχουν πολλοί που απλά πληρώνουν. Τα ποσά, όπως είπες, μπορεί να είναι μικρά, μπορεί να είναι 700-500 ευρώ, αλλά μπορεί να είναι και πολύ μεγάλα. Πάμε χάρη το δικό μου. Έχουμε και 40.000 στην Καβάλα, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, κυρίως είναι στα επαγγελματικά αυτά, εντάξει. Ναι. Έχουμε σε ιδιώτες έχουμε 7 και 10 χιλιάρικα χρέη. Ναι. Έχουμε και τέτοιες περιπτώσεις δηλαδή στην ομάδα. Λοιπόν, αρχικά να πω ότι εμένα με βοήθησε πάρα πολύ το γεγονός ότι μέσα στο Facebook βρήκα 2 ομάδες με ανθρώπους σαν και εμένα που έχουν βρεθεί στη θέση μου πριν από μένα και κάπως μας βοήθησαν να καταλάβουμε τι πρέπει να κάνει κανείς να βρεθεί σε αυτή τη θέση, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πώς να κινηθεί, δηλαδή να έχει κάποια facts, ας πούμε, και κάποια πρώτα βήματα. Και από εκεί και πέρα υπάρχει και μια συστηματική ενημέρωση. Δηλαδή υπάρχει ένα group που λέγεται Ρευματοκλοπή και αντιμετώπιση της στο Facebook, στο οποίο έχουν αναρτηθεί αποφάσεις δικαστηρίων αθωωτικές. Έχουν αναρτηθεί όλα τα αποσπάσματα στην εκπομπή του Χαριτάτου στο Open, που είναι ο μόνος που μέχρι στιγμής από τα mainstream media, ας πούμε, που έχει βγάλει την υπόθεση στα κανάλια. Αυτός ο άνθρωπος πριν από 2 εβδομάδες εκπομπή του είπε ότι έχει καταγεγραμμένες 800 υποθέσεις ως εκπομπή, 2 εβδομάδες πριν. Ναι, 800. Στην εκπομπή του, έτσι. Μόνο Χαριτάτος. Οπότε εγώ θεωρώ ότι έχουμε ξεπεράσει τις εκατοντάδες και έχουμε μπει στις χιλιάδες υποθέσεις πλέον. Σίγουρα. Να σου πω επίσης ότι στην περίπτωσή μου, όταν ήμουν στο δικαστήριο στην Ευελπίδων, είχα τον αριθμό στο πινάκιο γύρω στο, αν θυμάμαι καλά, ήταν 15. Όλες, από μία μέρα, έτσι, όλες οι προηγούμενες υποθέσεις στην αίθουσα που ήμουν ήταν όλες για ρευματοκλοπή. Σε μία μέρα, δηλαδή εγώ ήμουν από τους προτελευταίους. Το λέμε και οι δικηγόροι. Αυτό, όποιον δικηγόρο καλέσεις, λέει, έχουν κολλήσει τα δικαστήρια. Ναι. Δηλαδή γίνεται ένας χαμός αυτή τη στιγμή. Είναι ο ίδιος υπάλληλος στη ΔΔΕ, ο οποίος πηγαίνει σαν μάρτυρας, γιατί υποχρεούνται να καλέσουν κάποιο μάρτυρα. Πηγαίνει ο ίδιος μάρτυρας, ο οποίος πολλές φορές, επειδή μπορεί να καταθέτει σε άλλη αίθουσα και θα πρέπει να περιμένουν ή να περάσουν τον αριθμό στο πινάκιο στον επόμενο μέχρι να επιστρέψει ο ίδιος μάρτυρας από το τμήμα περιστερίου, παραδείγματος χάρη, στο οποίο θα επιστρέψει στην αίθουσα, θα πει για αυτό το οποίο είδε και θα πάει στην επόμενη αίθουσα. Πέρα το δίκτυο προφανώς των δικηγόρων, που εντάξει και οι δικηγόροι είναι αυτοί, αναλαμβάνουν τις υποθέσεις. Πέρα από όλα τα υπόλοιπα, μιλάμε για μια τρομερά τεράστια μπίζνα, στην οποία ο ΔΔΕ ιδιωτικοποιημένος με το 49% σε αυτή την αυστραλέζικη εταιρεία έχει κάνει ακριβώς αυτή τη δουλειά. Βρίσκει προβληματικά ρολόγια. Η δικιά μου περίπτωση είναι αυτή ακριβώς. Θέλω να πούμε ένα πολύ σημαντικό πράγμα εδώ, ότι το βρίσκει τα προβληματικά ρολόγια είναι πάρα πολύ αμφισβητήσιμο, γιατί επιτέλους και δημόσια υπόθηκε σε εκπομπή του Χαριτάτου από πραγματογνώμονα, από τον κύριο Γκλαβόπουλο, ένα πολύ σοβαρό άνθρωπο. Βγήκε και είπε δημόσια ότι αυτοί που πάνε και ξυλώνουν τα ρολόγια, πρώτον δεν είναι υπάλληλοι του ΔΔΕ, είναι εξωτερικοί, και δεύτερον παίρνουν μπόνους για κάθε ρολόι που βρίσκουν παραβιασμένο. Ναι, αυτοί που κάνουν τις μετρήσεις το κάνουν αυτό. Αν τυχόν βρουν κάποιο παραβιασμένο, κάποιο προβληματικό ρολόι, μπορεί να πάρουν μπόνους γιατί πληρώνονται για να κάνουν αυτή τη δουλειά. Ισχύει. Ναι, ακούγεται ότι το μπόνους είναι 170 ευρώ. Εγώ δεν το έχω διασταυρώσει κάπως αυτό. Ναι. Αλλά το μπόνους είναι τέτοιο που σε κάνει να αναρωτιέσαι γιατί να μην βγάλει εκείνη τη στιγμή ο άνθρωπος που βγάζει το ρολόι, δεν του σπάει τις φραγίδες, δεν του τρυπάει το μετρητή, δεν του κατεβάζει τα ταμπούρα στη μεσαία θέση, δεν σπάει το τζαμάκι.
και δεν τραβάει μετά μια φωτογραφία να πει παιδιά βρήκα παραβιασμένο ρολόι. Το δικό μου το ρολόι είναι το 1991 στο μαγαζί. Πριν από μένα ήταν άλλα 4 καταστήματα, 4-5 καταστήματα από την ώρα που μπήκε και ουσιαστικά έσκασε σε μένα ότι το ρολόι δεν έγραφε τη μία φάση, είναι τριφασικό και έσκασε σε μένα και κατηγορούν εμένα ότι εγώ έκανα την παρέμβαση χωρίς το ρολόι προφανώς δεν είναι δικό μου. Πέρασε στο κατάστημά μου την εποχή που πήγα εγώ σε εκείνο το κατάστημα το 2011, δηλαδή υπήρχαν 20 χρόνια πριν που κατά πάσα πιθανότητα το ρολόι έγραφε με τον τρόπο που έγραφε. Δεν ξέρω ποιος το έχει πειράξει. Ας κάνουν αναζητήσεις πριν και σου λέει: εμείς εσένα το βρήκαμε. Εσύ έχεις περάσει το όνομά σου στο συγκεκριμένο ρολόι. Εσύ πρέπει να πληρώσεις αυτά τα λεφτά τα οποία έχουμε βρει ότι έχεις κάνει αυτή τη ρευματοκλοπή. Πιάσ' το αυγό και κούρευτο. Είναι ξεκάθαρο πιάσ' το αυγό και κούρευτο. Πρέπει να πούμε εδώ ότι εμείς από τότε που αρχίσαμε κάπως να καταλαβαίνουμε τι συμβαίνει, έχουμε αρχίσει, καταρχάς το γράφουν στα group δημόσια. Μεταξύ μας λοιπόν λέμε και εγώ συστήνω σε όλους μου τους ανθρώπους να κατέβουν κάτω στις πολυκατοικίες τους, στα υπόγεια και να φιλμάρουν και να τραβήξουν προσεκτικά φωτογραφίες του μετρητή τους. Ώστε όταν εμφανιστεί ο υπάλληλος να ξυλώσει το ρολόι και επικαλεστεί ότι το βρήκε με σφραγίδες σπασμένες, εάν δεν είχε όντως σφραγίδες σπασμένες, να υπάρχει καταγεγραμμένο. Να υπάρχει μέσα στο κινητό με συγκεκριμένη ημερομηνία, τραβηγμένη φωτογραφία και βίντεο. Ναι. Και έχουμε χθεσινό post μέσα στο group ανθρώπου που λέει ότι έκανα ακριβώς αυτό που μου είπατε. Τράβηξα φωτογραφίες στο μετρητή μου λίγο καιρό πριν. Οι σφραγίδες είναι στη θέση τους και ήρθαν οι υπάλληλοι, οι εργολάβοι του ΔΔΕ, βγάλαν φωτογραφίες στο μετρητή και επικαλούνται σπασμένες σφραγίδες. Καλά, εντάξει. Δηλαδή αυτό που είναι καλό να κρατήσει ο κόσμος που θα μας ακούσει είναι ότι πρέπει να παρατήσει ό,τι κάνει αυτή τη στιγμή και να κατέβει αύριο το πρωί στα υπόγειά του να καταγράψει την κατάσταση παράνοια. Παράνοια. Είναι παράνοια. Είναι ένα μέτρο προφύλαξης. Υπάρχει οδηγία στην οποία λέει ότι αν κάποιος γνωρίζει και ξέρει και θέλει να σε εκδικεί με οποιοδήποτε τρόπο, μπορεί να κατέβει στο ρολόι που εσύ μπορεί να μην έχεις πάει και ποτέ για να δεις το ρολόι σου, να σου κόψει τις εξωτερικές και εσωτερικές σφραγίδες και να φύγει. Μετά να κάνει μια καταγγελία στο ΔΔΕ και από εκεί και πέρα έχεις τελειώσει. Ναι. Από εκεί και πέρα με το που θα δουν τις κομμένες σφραγίδες σε κάτι το οποίο είναι στο κοινόχρηστο χώρο. Έτσι, μεταξύ απαγορεύεται προφανώς το ρολόι να μείνει στο κοινόχρηστο χώρο, διότι πρέπει να γίνονται καταμετρήσεις. Δεν μπορεί να την πάρεις στο σπίτι σου μέσα το ρολόι. Από τη στιγμή εκεί έχεις τελειώσει. Γιατί πολύ απλά κάποιος το έκανε αυτό, κάποιος ο οποίος γνωρίζει, θέλει να εκδικήσει τον πρώην του Μοσχάρη και μπορεί να το γνωρίσει συγκεκριμένο. Πάει, σου κόβει εξωτερική σφραγίδα και από εκεί πέρα έχει κάνει καταγγελία και έχεις τελειώσει. Από το πουθενά έχεις βρεθεί μπλεγμένος. Και αν το ποσό είναι μικρό ή μεγάλο, δεν έχει σημασία. Πόσο είναι, σημασία γιατί μπορεί να τρέξει στα δικαστήρια. Μαζεύουν λεφτά. Έχουν μαζέψει πάρα πολλά λεφτά από αυτήν την ιστορία. Αλλά είναι πάρα πολλοί ο κόσμος που έχει πληρώσει. Γιατί υπάρχει και ο εκβιασμός της διακοπής του ρεύματος, έτσι. Στον πρώτο μήνα, εάν δεν πληρώσεις, σου κόβουν το ρεύμα. Και όχι μόνο στο ρεύμα, το οποίο, όπως είπαμε και προηγουμένως, είναι στην παροχή πάνω, στο οποίο είναι συνδεδεμένο με μετακλοπή, σε οποιαδήποτε άλλη παροχή έχει στο όνομά του. 5 ακίνητα και εκδίδεται το λογαριασμό στο όνομά σου, σου κόβουν το ρεύμα και στα 5 ακίνητα. Επίσης, εγώ έχω ηχογραφημένη συνομιλία με εξυπηρέτηση του ΔΔΕ, με υπάλληλο, η οποία της θέτω ερώτημα και της λέω: εγώ στο διαμέρισμα για το οποίο κατηγορούμε για ρευματοκλοπή δεν μένω πλέον. Παρεμπιπτόντως, εμένα μου αφαίρεσαν το μετρητή όταν έκανα έτοιμα λύση του συμβολέου μου. Βγήκα από το σπίτι μου δηλαδή και είπα ότι πρέπει να κάνει το συμβολέο μου και να κάνει έναρξη ο επόμενος. Να απαντήσω εδώ μια ερώτηση. Δεν μπορείτε να βάλετε σφραγίδες δική σας, πρέπει να είναι σφραγίδες του ΔΔΕ. Είναι σφραγίδες οι οποίες είναι συγκεκριμένες, οι οποίες κλειδώνουν, σπάει ένα έμβολο μέσα, το οποίο δεν μπορεί να βάλεις δικιά σου σφραγίδα. Δεν υπάρχει στο εμπόριο, μπορείς να την βρεις και να την πάρεις. Και είναι όλες με κωδικό. Υπάρχει η κατηγορία της πλαστής σφραγίδας. Υπάρχει. Ναι. Έχει εμφανιστεί αυτό σε επιστολή δηλαδή. Ρωτάω λοιπόν την υπάλληλο, είναι ηχογραφημένο, κάθομαι κάπου και το ακούω, ας πούμε, και γελάω. Και της λέω, βάσει νόμου και βάσει της ενημέρωσης που έχω από τους δικηγόρους μου, δεν μπορεί να γίνει διακοπή ρεύματος όταν ο λογαριασμός εκδίδεται σε αφημί τρίτου. Ναι. Της λέω λοιπόν, στα 2 διαμερίσματα που έχω εγώ στο όνομά μου, μένουν άλλοι άνθρωποι και τα τιμολόγια εκδίδονται στο όνομά τους. Θα τους αφήσετε χωρίς ρεύμα? Ενώ κατηγορούμε εγώ για ρευματοκλοπή. Μισό λεπτό παρακαλώ, μου λέει, επιστρέφω αμέσως. Και μετά από 2 λεπτά μου απαντάει ναι. Και θα κοπεί το ρεύμα και σε ό,τι άλλο ακίνητο έχει. Και της λέω, παρότι το τιμολόγιο εκδίδεται σε αφημί τρίτου, ναι, μου λέει. Το οποίο είναι ψέμα. Ναι.
Δηλαδή η εξυπηρέτηση του ΔΔΕ λέει ψέματα και αυτό οδηγεί τον κόσμο στο να πληρώνει λεφτά που δεν έχει φάει και να πληρώνει για ενέργεια που δεν έχει κλέψει, επειδή φοβάται ότι θα βρεθεί με κομμένο το ρεύμα. Θα επιστρέψουμε σε αυτό και θα επιστρέψω και εγώ, το είχαμε πει και μεταξύ μας, Μαριάννα, όταν τελεσιδικήσει η δικιά μου η απόφαση. Είμαι στο εφετείο αυτή τη στιγμή, είμαι σε έφεση, όχι από τη δικιά μου πλευρά, από την πλευρά του ΔΔΕ, η οποία εκδικάζει στους επόμενους μήνες. Όταν τελειώσει, και θα μπορέσω και εγώ να μιλήσω ακόμη πιο άνετα σε αυτό, και θα δεις και εσύ πώς έχει προχωρήσει το κείμενο θέμα, θα επανέλθουμε, γιατί βλέπω εδώ και πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι σχολιάζουν αυτή τη στιγμή στα σχόλια στα οποία έχουμε και ρωτάνε πράγματα. Πρώτα, γι' αυτό και το λόγο μιλάμε σήμερα, ότι σε περίπτωση που είστε κι εσείς μέσα αυτούς που την έχουν πατήσει κατά αυτόν τον τρόπο, τι μπορείτε να κάνετε, να δείτε κάποια πράγματα και να μπορέσετε να ενημερωθείτε. Εγώ δεν είχα αυτή την τύχη. Να μπουν στο group, να έχουν κάποια πρώτη συμπαράσταση, ας πούμε, γιατί είναι ακραίο. Είναι πολύ έντονο το συναίσθημα όταν κατηγορείσαι για κλοπή και σου σκάει και το ποινικό, ότι θα περάσει από δικαστήριο. Να γίνονται δύο, έτσι. Αυτό να πούμε στον κόσμο, είναι δύο δικαστήρια. Ανεβάζεις φυγμούς. Να πω ένα πράγμα. Ναι. Μέσα από την πίεση και τις εντατικές προσπάθειες που κάνουμε στο group, έχουμε καταφέρει αυτό το πράγμα να το φέρουμε στη δημοσιότητα και έχουμε καταφέρει να έχουμε ερώτημα του Καραμέρου στη Βουλή. Δηλαδή έχουμε ένα ερώτημα από το ΣΥΡΙΖΑ, ένα δεύτερο ερώτημα νομίζω πάλι από τον ΣΥΡΙΖΑ πριν από 2 εβδομάδες και χθες έγινε ένα ερώτημα από το ΠΑΣΟΚ στη Βουλή. Ναι. Με τίθενται ερωτήματα. Επίσης έχει γίνει παρέμβαση της εισαγγελέας στη Θεσσαλονίκη για τέτοιες υποθέσεις. Δηλαδή έχει αρχίσει το πράγμα να παίρνει δημοσιότητα και πια να μην είμαστε μόνοι μας όπως ήσουν εσύ. Και για κάποιο λόγο πιστεύω ότι μέσα στον επόμενο 1-1,5 χρόνο αυτό το πράγμα θα αλλάξει. Μακάρι. Γιατί είναι εκτεθειμένος ο ΔΔΕ αυτή τη στιγμή. Μαριάννα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Καλό βράδυ και καλή δύναμη. Επίσης, να είστε καλά. Πολύ χοντρό θέμα αυτό, έτσι. Είναι απίστευτο θέμα. Και είναι ενδιαφέρον πώς τα παιδιά στα σχόλια έχουν μπλεχτεί όλοι με το τι είναι δημόσιο, τι είναι ιδιωτικό, τι είναι ΔΔΕ, τι είναι το ΤΑΙΠΕΔ, τι είναι το υπερταμείο. Ο ΔΔΕ δεν υπήρχε, παιδιά, μέχρι το 2019, όπου έγινε το χώρισμα, ήταν όλα στη ΔΕΗ. Τώρα χωρίστηκε, πήγε η ΔΔΕ, αυτό ακριβώς ήταν το μεγάλο μπέρδεμα. Το 17, κάπου εκεί, 18 έγινε το χώρισμα, έγινε η ΔΔΕ, μετά ιδιωτικοποιήθηκε. Νομίζω το 15 είχε απόφαση. Ναι, απλά δεν είχε εφαρμοστεί. Αυτό που ρωτάει ένας φίλος, δηλαδή έρχεται υπάλληλος να ξυλώσει το μετρητή σε ποια περίπτωση, όταν μετακομίσει από το σπίτι? Όχι, δεν σου ξυλώνουν κάποιο το ρολόι. Όταν διαπιστώσει για οποιοδήποτε λόγο κάποιος εξωτερικός υπάλληλος της ΔΔΕ ότι πιθανόν το ρολόι σου να έχει πειραχθεί, γίνεται ενημέρωση ότι γίνεται αντικατάσταση του ρολογιού, σου παίρνει το παλιό ρολόι συνήθως και σου βάζουν το καινούργιο το ψηφιακά. Αν εσύ έχεις επέμβει και έχουν πιστέψει ότι έχεις επέμβει και στο ψηφιακό, γίνεται το ίδιο. Σου παίρνει το ρολόι, πηγαίνει στο roof, όπου είναι τα τεχνικά της ΔΔΕ, όπου γίνεται και ο έλεγχος του ρολογιού για να διαπιστώσουν αν έχει πειραχθεί και έχεις κάνει ρευματοκλοπή. Αν εσύ τώρα πάει απλώς κάποιος και μετράει και δεν το έχει δώσει σημασία, αν εσύ θες να κάνεις διακοπή του συμβολίου, θες να κάνεις αλλαγή συμβολίου τώρα με άλλο πάροχο, θες να κάνεις οτιδήποτε, τότε γι' αυτό έχουν γίνει και αυτά τα πολύ μεγάλα τώρα, ότι πηγαίνουν οι υπάλληλοι της ΔΔΕ και βλέπουν σχεδόν όλα τα ρολόγια. Και αυτό η περίπτωση του μπόνους που αν τυχόν ισχύει, που παίρνουν σε περίπτωση που διαπιστώσει κάποια ρευματοκλοπή. Είναι μια πολύ μεγάλη μπίζνα η συγκεκριμένη. Θα πούμε ξανά λεπτομέρειες στον επόμενο καιρό, όταν τελειώσει και το δικό μου το βάσανο, θέλω να πιστεύω και θα δικαιωθώ. Οπότε, αφήνουμε το θέμα του ΔΔΕ. Ό,τι άλλη απορία έχετε, μπορείτε και να μου στείλετε εμένα, αν είστε τίποτα την έχετε πατήσει, όπως εδώ, όπως κάνει με τη Μαριάννα. Στα προσωπικό μου προφίλ εδώ πέρα, να βοηθήσουμε τον κόσμο όσο μπορούμε. Γιατί πραγματικά αυτό το οποίο είπε και η Μαριάννα, το λέω εδώ, το ξέρουν και τα παιδιά. Αυτό που έχω περάσει εδώ και 3 χρόνια είναι άλλο πράγμα. Ήμουν από τους πρώτους, αλλά τέλος πάντων μέχρι τώρα έχουμε μια θετική εξέλιξη, τουλάχιστον δικαστικά. Και ελπίζουμε στο μέλλον ότι θα βρούμε το δίκαιο μας. Πάντως φοβερές ιστορίες, ρε παιδί μου, καθημερινής τρέλας, ας πούμε, με το ευρύτερο ελληνικό δημόσιο που βιώνει ο πολίτης. Και ας πούμε, εντάξει, αν δεν ήξερα εσένα, εγώ δεν το έχω παρακολουθήσει το θέμα. Δηλαδή, δεν το έχω ξανακάνει. Ξέρω ότι έχεις μια υπόθεση, ας πούμε.
Αλλά δεν είναι ότι έχω ασχοληθεί με το θέμα. Ας πούμε, δεν ήξερα καν ότι το έχει βγάλει ο Χαριτάτος, τι γίνεται ερώτηση στη Βουλή. Και ακόμα τι γίνεται. Δηλαδή, το έχει βγάλει ο Χαριτάτος στο Open και δεν έχει γίνει κάτι, δεν έχει επενδύσει κάποιος υπουργός. Τι γίνεται. Τίποτα. Παιδιά, γίνεται χαμός. Όχι απλά, γίνεται χαμός. Δεν μπορείτε να φανταστείτε αυτόν τον καιρό που έχω περάσει εγώ στις δικαστικές αίθουσες, πόσες πολλές περιπτώσεις είναι, και επειδή λόγω και τη δικιά μου υπόθεση, επειδή παρακολουθώ και διαβάζω, βλέπω συνέχεια τέτοια ρεπορτάζ από αποφάσεις, μιλάω και με τον δικηγόρο στο τι γίνεται και πώς ο κόσμος μπορεί να προστατευτεί. Εδώ να κάνουμε ένα spoiler, δεν μπορείτε να προστατευτείτε με τίποτα. Αυτό είναι το φοβερό. Δεν υπάρχει καμία προστασία για το συγκεκριμένο. Αν τυχόν μπλέξετε, έρχεται απλά ο ΔΔΕ, σου βγάζει ένα κοστούμι και σου λέει πλήρωσέ τα, αλλιώς θα στα κόψω όλα. Θα σου κόψω. Εν τω μεταξύ, κουβαλάει. Λειτουργεί πάρα πολύ αυθαίρετα. Έτσι, όλο αυτό το κομμάτι του ΔΔΕ. Μιλάμε πλέον, δεν είναι δημόσιες επιχειρήσεις. Έχουν κάλυψη από το ίδιο το δημόσιο. Ρωτάνε και τα παιδιά εδώ στο chat, μιλάμε ότι ο ΔΔΕ ανήκει 51% στη ΔΕΗ, 49% σε μια εταιρεία από την Αυστραλία, αν δεν κάνω λάθος. Η ΔΕΗ πλέον δεν είναι δημόσια. Το δημόσιο κατέχει το 34%. Ναι. Άρα μιλάμε ότι, άμα το πάρουμε λίγο έτσι να το κάνουμε σε ποσοστά, δεν είναι δημόσιες επιχειρήσεις αυτές. Κάνουν ό,τι θέλουν, με την πλήρη στήριξη των αρχών. Βέβαια, από ό,τι έχω καταλάβει, στα δικαστήρια λίγο δεν τα βγάζουν πέρα. Απλά με τη λογική των πολλών αγωγών, ο κόσμος τρομοκρατείται, δεν το πάει στα άκρα και κάθε και πληρώνει. Πληρώνουν όλοι. Εγώ στις περιπτώσεις αυτές που είχα στη δικιά μου την υπόθεση πριν, είχαν πληρώσει όλοι και πηγαίνω στο δικαστήριο για να τους βγάλει. Επειδή έχεις μπλέξει με το ποινικό και μετά έχεις μπλέξει με αυτό, πρέπει να πάρεις από το δικαστήριο ότι είσαι κομπλέ και να γίνει άρση. Δηλαδή κάνεις έξτρα δικαστήριο. Παιδιά, μιλάμε για τρομερά έξοδα. Από τη στιγμή που θα μπλέξεις. Μα αυτό σου λέει κάποιος. Σου λέει εντάξει, πόσα είναι, 2.500 είναι τη κοπέλα. 2.500. Σου λέει εντάξει. Μπορεί να λέει να πληρώσει και τέλος να το δώσει στο δικηγόρο. Τόσο στα δικαστικά ακριβώς. Πρόσεξε. Ο μέσος και μπορεί να το χάσει το δικαστήριο. Οπότε δεν θα πληρώσω να έχω το κεφάλι μου. Ναι, δεν πάω σε δικηγόρο και τέτοια. Δεν σε υποχρεώνει να σε κερδίσει. Ναι, ακριβώς. Ο μέσος όρος είναι εκεί. Είναι 2 με 2.500 γιατί είναι ακριβώς τόσο το κόστος. Πρόσεξε, πρωτόδικα. Ακριβώς. Εγώ δηλαδή συνεχίζεται και γράφει το κοντέρ και πληρώνω, διότι έχουμε κάνει προσωρινή διαταγή ασφαλιστικό μέτρο, ασφαλιστικά μέτρα, αγωγή και τώρα είμαι στο εφετείο. Λες να πάει αεροπάγο, θα πάω Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Στο ΚΑΣ θα πάει, μπορεί να είναι οι αθλητές. Να δικαιωθεί ο Τσάβαλ. Παιδιά, είναι φοβερή υπόθεση. Πραγματικά θα ήθελα πολύ να πω και άλλες λεπτομέρειες, αλλά δεν μπορώ αυτή τη στιγμή. Θέλω να πιστεύω ότι από το Φλεβάρι θα μπορούμε να πούμε περισσότερο. Το δικαίωμα σιωπή. Θα ασκήσω το δικαίωμα σιωπή. Πόσα πρόβατα έχω. Τηλέφωνο. Για να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα. Θα μιλήσουμε για πρώτη φορά με ποιον. Δεν ξέρω. Ναι, καλησπέρα. Ναι, καλησπέρα σας. Γεια σας. Καλησπέρα. Γεια σας. Κάλεσα λίγο για ένα θέμα που έχει προκύψει με έναν κλόν που έχετε βάλει στην εκπομπή. Όχι για τη ρευματοκλοπή, τίποτα. Ναι, πείτε μου. Όχι. Επιτρέψτε μου να συστηθώ. Ονομάζομαι Φωκίων Ιάσον Τσερλέπης. Είμαι φοιτητής και είμαι μέλος της ΟΝΕΔ και εθελοντής στις πρόσφατες εκλογές. Έχω λάβει μέρος τώρα την Κυριακή. Πολύ ωραία. Να μας πείτε έτσι ακριβώς πώς τα ζήσατε. Πρώτη φορά μιλάμε με υποψήφιο κλόουν. Ναι. Είναι φοβερό αυτό. Να είστε καλά. Εγώ πρώτη φορά μιλάω με τον άνθρωπο που δεν είναι και Φωκίων και Ιάσον ταυτόχρονα. Δεν έχω ξαναδεχτεί κάτι. Και Τσερλέτη, ίσως. Να ρωτήσω κάτι, συγγνώμη. Πριν προχωρήσουμε, βεβαίως. Επειδή υπάρχει μια φωτογραφία η οποία κυκλοφορεί στο διαδίκτυο τις τελευταίες ημέρες από κάποιους νέους ανθρώπους οι οποίοι ήταν την Κυριακή στις σωσοκομματικές εκλογές. Είστε κάποιος από αυτούς? Ναι, είμαι κάποιος από αυτούς. Μάλιστα, αλλά δεν θα τονίσω ποιος είμαι. Θα αφήσω το κοινό της εκπομπής που είμαι σίγουρος ότι συμμετέχει να διαλέξει και να ψηφίσει και να πει ποιος μπορεί να είμαι. Δεν έχετε εμφανιστεί και στην Τατιάνα Στεφανίδου. Δεν είστε ο δεύτερος στα αριστερά αυτός, ο οποίος ήταν ένας πολίτης που ήταν πολύ ευχαριστημένος από το φορολογικό από τα μέτρα Μητσοτάκη. Και ταυτόχρονα. Όχι, δεν είμαι εγώ. Ο συνάδελφος αυτός είναι άλλος. Ξέρετε, εμείς στη μεγάλη δεξιά δημοκρατική παράταξη
δεν χρησιμοποιούμε τους όρους συντρόφους, είμαστε συνάδελφοι. Υπάρχει συναδελφικότητα. Συναγωνιστές. Συνέλληνες. Συνέλληνες συναγωνιστές. Ίσως συναγωνιστές στο στίβο της ζωής, κύριε, εκεί πέρα, με αυτή την έννοια. Μιλήστε μας γι' αυτό. Μιλήστε μας για το στίβο της ζωής. Μιλήστε μας για το στίβο. Μπορείτε να κάνετε και δεύτερη δουλειά που έλεγε, θυμάσαι. Ναι, εσείς αυτή τη στιγμή το κοροϊδεύετε, αλλά η αλήθεια είναι ότι μιλάμε για τη μεγαλύτερη φορολογική μεταρρύθμιση της μεταπολίτευσης. Ναι, για να είμαστε τώρα, να τα λέμε τα πράγματα με τη σειρά μας. Ναι. Και εμείς σαν γεμάτη, πώς το λένε, δύναμη και όρεξη για να κάνουμε πράγματα, πώς πάμε να μην είμαστε χαρούμενοι με όλο αυτό. Βέβαια, δηλαδή είναι μόνο δεδομένο. Οπότε φυσικά εγώ αυτή τη στιγμή που δουλεύω, αλλά δουλεύω στο γραφείο του μπαμπά μου, έχω τη δυνατότητα να δουλέψω 13 ώρες, αν χρειάζεται, και να πάρω 40% παραπάνω χρήματα και ο μπαμπάς να γλιτώνει τις κρατήσεις. Να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Φωκίωνα, Ιάσονα, να σας κάνω μια ερώτηση. Είστε κάτω από 25? Παρακαλώ. Ναι, είμαι κάτω από 25. Σας πέρασε ο μπαμπάς το όνομά στην εταιρεία για να γλιτώνετε και το φόρο ή όχι? Όχι ακόμα, είμαστε στη διαδικασία αλλαγής. Ωραία. Πολύ έξυπνο, μπράβο. Ναι, αλλά τώρα το θέτετε το κομμάτι αυτό σε ένα πλαίσιο, ας πούμε, μόνο μιας φορολογικής ελάφρυνσης. Εδώ εμείς ως νέο αίμα και εγώ που φέρνω όλη αυτή τη δυναμική, θα δουλεύω πάνω στο όραμα της εταιρείας για τα επόμενα 15 χρόνια. Μεγάλη αυτή η δυναμική. Πολύ δυναμική. Μαθαίνω πάρα πολλά πράγματα στο ιδιωτικό κολέγιο που φοιτώ, οπότε έχω πάρα πολλές γνώσεις να εφαρμόσω. Τι σπουδάζετε? Τι φοιτάτε? Είναι International Marketing Manager και άλλα τέτοια. Και κάποιες κατευθύνσεις που παίρνω μετά, αλλά αυτό είναι το βασικό κομμάτι. Έγινε και πανεπιστήμιο το κολέγιο σας? Ξέρετε τι γίνεται, είχαν τεθεί πάρα πολύ αυστηροί όροι από το κράτος, γιατί και σε αυτό έχει κάνει σωστή δουλειά. Είναι μεγάλη μεταρρύθμιση και αυτή, να το πούμε. Και δεν τα κατάφερε τώρα. Ελπίζω ότι του χρόνου με τις επαναξιολογήσεις, όπως και εγώ να περάσω κάτι μαθηματάκια το Σεπτέμβρη, να περάσει και το κολέγιο μου να γίνει πανεπιστήμιο. Ο μπαμπάς να είναι καλά, θα τα περάσει τα μαθήματα. Όλα στρωμένα είναι στη ζωή σας. Όλα στρωμένα είναι. Εμείς το λέμε για καλό. Μην το βλέπετε τώρα αυτό σαν κάποιον υπενιγμό. Είναι πραγματικότητα αυτό. Μακάρι, ευχόμαστε και το Σεπτέμβρη να περάσετε και όλα να σας πάνε δεξιά. Εννοείται, καλά. Ήταν προφανές το συγκεκριμένο, μάλιστα. Για αριστερά ούτε φλάσ δεν ανάβουμε. Αυτό έτσι. Να ρωτήσουμε για την Κυριακή συγκεκριμένα. Μια και τώρα σας βρήκαμε και είναι πολύ σημαντικό την Κυριακή. Λοιπόν, εσείς ήσασταν εκεί εθελοντικά, όπως μας ενημερώσατε? Εθελοντικά πάντα, και θα σας εξηγήσω και το γιατί. Πέρα από την πολιτική διάσταση της συμμετοχής μου, την οποία την καταλαβαίνετε, θα πω και το ότι προσπαθούμε να συμβάλλουμε κι εμείς ως άνθρωποι που πιστεύουμε πάρα πολύ σε όσα έχει πετύχει η μεγάλη δεξιά δημοκρατική παράταξη. Πηγαίνουμε λοιπόν κι εμείς εκεί, θέτουμε εθελοντικά τις δυνάμεις μας και εφόσον υπάρχει μεγάλη συμμετοχή, όπως υπήρχε, πάνω από 120.000 άτομα βρέθηκαν στις εκλογές αυτές, που δώσανε μια μικρή συμβολική χρηματική συμμετοχή των 12 ευρώ. Εμείς δεν πληρωθήκαμε γιατί ήμασταν εθελοντές. Έτσι τα χρήματα μείνανε στο κόμμα και μειώνεται κιόλας το χρέος για να σταματήσει πια ο λαϊκισμός στα αριστερά, που λέγατε κι εσείς πιο πριν για τα 500 εκατομμύρια. Ορίστε, κάπως έτσι, λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, μαζεύονται τα χρήματα, μειώνεται το χρέος για να μην σταματήσει πια αυτός ο λαϊκισμός με αυτό το πράγμα. Σημάζεμα. Πρέπει να σταματήσει. Βλέπετε σημάζεμα. Γιατί βεβαίως, να σας πω κιόλας πώς έχουν τα πράγματα. Τα βάλουμε με αριθμούς. 120.000. 12 ευρώ η συμμετοχή, 311 3 12, 1,5 εκατομμύριο. Τι θέλεις μετά? Θα κάνεις αυτή τη διαδικασία, αλλά 350 χρόνια. Και εξαφανίστηκε το χρέος. Δηλαδή, αμέσως. Άμα το κάνετε και 2-3 φορές το χρόνο. Όχι, αν μαζεύεστε κάθε Κυριακή το κάνετε αυτό. Πώς πηγαίνετε στο γήπεδο, που μαζεύεστε κάθε Κυριακή, να πηγαίνετε και εσείς να βοηθάτε προφανώς τα λεπτά. Εντάξει, δεν βγαίνουν τα κουκιά να σας πληρώσουν κιόλας. Και από εκεί πέρα, μάνι, θα περάσουν αυτά τα χρόνια. Τι είναι, και στην τελική ανάλυση, όπως είπαμε και πριν στην εκπομπή, ο χρόνος είναι σχετικός, δεν είναι. Καλά. Ακριβώς. Και τα λεφτά. Να βγάλουμε και τα διαρκεία κιόλας στην παράταξη και να είναι όλα μαζεμένα και νοικοκυρεμένα. Και τα λεφτά, κύριε Φωκίων, η Ιάσονά μου, δεν φέρνουν την ευτυχία γενικότερα. Εντάξει, να σας πω για κάτι άλλο. Τώρα για τη δημοκρατική παράταξη το λέω εγώ, τη μεγάλη, τη δεξιά. Τα σάβανα δεν έχουν τσέπες. Έχετε απόλυτο δίκιο. Κύριε Ράβαλα, έχετε απόλυτο δίκιο. Εμείς δεν το κάνουμε για τα χρήματα. Δεν το κάνουμε για να
Εντάξει, βέβαια, φυσικά εκεί με τους συναδέλφους βλέπετε εδώ αυτό είναι το λαμπρό μέλλον της χώρας. Είναι η φωτογραφία που έχει βάλει ο κύριος Μπάκος. Ο Ανθός είναι. Ο Ανθός είναι ωραίος. Εμείς τώρα βρισκόμαστε σε μια συνθήκη στην οποία είμαστε όλοι μαζί, ανταλλάσσουμε απόψεις, βάζουμε τις δυνάμεις μας μαζί και χτίζουμε τη νέα Ελλάδα. Θα ήθελα τώρα, πραγματικά, είμαι μεγάλος εγώ πια, δεν μπορώ, δηλαδή θα κάτσω εδώ με τους νέους, μπορεί να είμαι ο θείος ο οποίος κάθεται εδώ μαζί με τους νέους. Θα ήθελα να είμαι σε μια αγωνία να σας καμαρώνω, να σας απολαύσω και να σας ακούω αυτό το οποίο λέτε τώρα. Τι ωραία πράγματα θα έχετε συζητήσει μεταξύ σας. Θα είναι υπέροχα, είμαι σίγουρος. Θα πω μόνο αυτό και θα κλείσω, γιατί σεβόμενος και τον ραδιοφωνικό και ιντερνετικό χρόνο, ότι πλέον μετά από όπως είπαμε, την πολύ μεγάλη φορολογική μεταρρύθμιση και τη στήριξη προς τη νέα γενιά, πλέον εμείς τα χρήματα, τα πλεονάσματα που μας μένουν, αυτοί οι πόροι, μπορούν να επενδυθούν έτσι σε κάποιο επενδυτικό όχημα, σε κάποια κρύπτο, με άλλα τέτοια εργαλεία, γιατί δεν μπορούμε να περιμένουμε το κράτος πατερούλι για τη σύνταξη. Πρέπει να βγούμε μπροστά, να τρέξουμε, να χασλάρουμε, που λέμε και εμείς οι νεολαίοι, και να προχωρήσουμε μπροστά. Και να πω για κάτι ακόμα. Και πείτε ότι παίξτε κάποια κρύπτο, παίξτε και κάνα Freedom 24, παίξτε καμιά μετοχή, έχετε αυτά τα πλεονάσματα από πίσω. Υπάρχουν και τόσοι influencers εκεί πέρα. Τόσοι influencers, μπράβο. Ο Τσούνης, ας πούμε. Είναι καλός. Μ' αρέσει. Όχι ο πρεσβής. Όχι, ναι, και αν δεν βγει τυχόν και χάσετε και καμιά μέρα έχει και γκίνια, ρε παιδί μου, και δεν βγουν οι μετοχές και καταβαραθρωθεί και ο Dow Jones τα λοιπά, δεν αγχώνεστε. Ο μπαμπάς ήταν καλά από πίσω. Όχι. Δεν υπάρχει τέτοιο άγχος. Αυτή τη στιγμή παίζουμε με τα κερδισμένα από τις μεταρρυθμίσεις που έρχονται, κύριε. Τι ωραία. Αυτό είναι το. 15 ευρώ το μήνα παίζει ο παίκτης ο μεγάλος. Τι ωραία. Μάλιστα. 15 ευρώ το μήνα, αλλά αν το βάλετε 45 χρόνια μπροστά, δεν είναι 1,5 εκατομμύριο. Έχω κόψει και τον καφέ απ' έξω. 2,20 την ημέρα. Άμα τα βάλεις κάτω, όπως λέγαμε, 60.000 ευρώ σε 15 χρόνια. Δεν είναι λίγα χρήματα, έτσι χτίζονται. Έτσι γίνεται το κομπόδεμα, κύριε Ζαβαλέ. Έτσι. Μπράβο, έχετε mindset, έχετε το ιδανικό mindset αυτή τη στιγμή. Μπράβο. Ήθελα έτσι λίγο να ανταλλάξουμε τις απόψεις για να βάλουμε. Εμείς δεν τα καταλαβαίνουμε αυτά. Εγώ παίρνω 2 καφέδες την ημέρα απ' έξω. Δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Καπνίζω κι άλλως, αφήστε μια σπατάλη. Τώρα. Είσαι 2.000 το χρόνο μήνα. Τίποτα, στο καταστροφή. Έχετε χάσει ένα σπίτι, ένα διαμέρισμα. Μια Ferrari, δεν είχα κόψει τσιγάρο. Και μια Ferrari, αλλά εγώ θα το πάω σε επενδυτικά σχήματα. Έχετε χάσει ένα διαμερισματάκι τώρα στον Κολονό. Δηλαδή για ποιο λόγο? Τρομερή επένδυση. Και κάνει κακό και στην υγεία σας. Μα τώρα δεν είναι πράγματα αυτά. Τι να κάνουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Φωκίων. Καλή επιτυχία. Τσερλέπης. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά και θα τα πούμε και από τις επόμενες εκλογές. Να είστε καλά. Ως υποψήφιος μάλλον εννοούσε ο κύριος Φωκίων Ιάσονας. Να πούμε 2 λόγια και για τι γίνεται εκεί πάνω δεξιά στο χάρτη πάνω από εμάς. Πού? Ουκρανία. Βεβαίως, για πες. Δεχτήκανε, λέει, τι έγινε? Καλά, δεν ξέρω. Υπάρχει περίπτωση να μην δεχτούν, ενώ έχει περιθώριο Ζελένσκι να μην δεχτεί. Ναι. Οπότε δεν το βλέπω να μην του πολύ αρέσει κιόλας. Δηλαδή. Δεν πάει καλά γενικότερα. Εντάξει, το σχέδιο αυτό προβλέπει ανεξάρτητο κράτος για την Ουκρανία. Προβλέπει μια συνολική συμφωνία μη επίθεσης μεταξύ Ρωσίας, Ουκρανίας και των Ευρωπαίων. Οπότε αυτό πάει και λίγο κόντρα στη λογική του rearm, γιατί έχουμε τον μπαμπούλα που ανά πάσα στιγμή θα μπει στην Ευρώπη, η Ρωσία. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό, πέρα από τα σχέδια νοικοδόμησης, τα 100 δις κτλ, ότι θα ξεπαγώσουν τα ρωσικά περιουσιακά στοιχεία, είναι το κομμάτι της γης, οι εδαφικές ρυθμίσεις, όπου νομίζω ότι εκεί είναι κερδισμένος ο Πούτιν και η Ρωσία, με Κριμαία, Λουχάνσκ και Ντονέτσκ να αναγνωρίζονται ως de facto ρωσικά. Η Χερσόνα και η Ζαπορίζια παγώνουν, δηλαδή πάμε σε μια διαδικασία που δεν αποφασίζεται τίποτα για την ώρα, και πάμε και στον Ντομπάς, όπου θα έχουμε μια αποστρατικοποιημένη ζώνη. Εγώ θεωρώ πως επειδή έχουν αρχίσει να βγαίνουν και όλα αυτά για τον Ζελένσκι, για την διαφθορά και τα λοιπά, είναι απλά μοχλός ποιήσης και δεν μπορεί να αρνηθεί. Η Ευρώπη δεν μπορεί να το πάρει απόφαση ότι οι Αμερικάνοι. Ποιος το περίμενε? Για ακόμη μια φορά θα τους πετάξουν έξω και θα ασχοληθεί κανείς μαζί. Εδώ κατάφερε να τους βάλει. Δηλαδή θα πάει τώρα σε μια συμφωνία με τη Ρωσία και ταυτόχρονα
θα πρέπει να συνεχίσουν να αγοράζουν LNG από τον Τραμπ και όχι το φθηνό φυσικό αέριο από τον Πούτιν. 3 φορές παραπάνω ενέργεια, καθαρά και μόνο από τους χειρισμούς του Τραμπ και την ανυπαρξία της εδώ διπλωματίας. Το συζητάμε. Βλάχο, θες κάτι να πεις? Είσαι λίγο απογοητευμένο. Εντάξει. Γενικά. Εντάξει, το εδαφικό είναι πραγματικά λες και γράφτηκε από τον Πούτιν. Ναι. Δηλαδή ότι έχει ζητήσει ο Πούτιν και ότι λέει όλα αυτά τα χρόνια μετά τον πόλεμο είναι. Το έχει δώσει ο Τραμπ. Τώρα το κομμάτι μετά της μη επίθεσης και όλα αυτά. Εντάξει, διάβασα κιόλας ότι απαγορεύεται να μπει και στο ΝΑΤΟ. Οκ, εντάξει, αυτό μου φαίνεται λογικό. Αλλά και συγγνώμη, και η Ουκρανία δεν θα μπει στο ΝΑΤΟ. Όχι, η Ουκρανία λέω. Ναι. Okay. Δεν θα μπει στο ΝΑΤΟ η Ουκρανία. Εντάξει, αυτό μου φαίνεται λογικό και είναι αυτό το βασικό που θέλανε κιόλας. Η Ρωσία που επικαλείται κιόλας γιατί έγινε ο πόλεμος. Υπάρχει και εδώ ο όρος αποναζιστικοποίησης. Ναι. Το οποίο ζητάει πάλι, χρησιμοποίησαν επιχείρημα η Ρωσία. Ο πιο ενδιαφέρον όρος για μένα είναι στο σχέδιο Τραμπ οι 100 μέρες που ζητάει από τον Ζελένσκι να κάνει εκλογές. Ναι. Αυτό είναι σαν να του λέει φύγε. Ναι. Και ήδη υπάρχουν δημοσιεύματα εδώ και μήνες, αρκετούς μήνες, ότι ήδη η Αμερική μέσω της CIA και άλλων υπηρεσιών προετοιμάζει το έδαφος για την ανατροπή του Ζελένσκι. Okay. Για να βάλει έναν άνθρωπο που θα είναι πιο δικό του, τέλος πάντων, πιο συνεννοήσιμος με τη Ρωσία, για να μπορέσουν να έρθουν και να υλοποιηθεί, τέλος πάντων, συμφωνία. Το Γιαννουλεύσκι, πώς το λέγαμε το προηγούμενο, το ρωσόφιλο. Γιαννουκόφσκι. Γιανκουλόφσκι. Οπότε εντάξει, αυτό είναι το πιο ενδιαφέρον και εκεί πιστεύω θα πιεστεί πάρα πολύ ο Ζελένσκι, είναι αυτό που είπε ο Γιάννης πριν, από την άποψη ότι έχει σφίξει πάρα πολύ κλειός. Από την Αμερική δεν θέλει να συνεχίσουν με τον Ζελένσκι και προφανώς υπάρχει η διάθεση να τον ανατρέψουν. Όχι να τον ανατρέψουν, να τελειώνουν μαζί του. Το θέμα είναι να δούμε απέναντι στο σχέδιο αυτό πώς θα αντιδράσουν και τα υπόλοιπα κράτη, τα οποία είναι ακριβώς σε εκείνο το σημείο της συνοριακής γραμμής με τη Ρωσία. Η Πολωνία στις τελευταίες εβδομάδες είχε βγάλει μια πολύ επιθετική στάση, έχοντας ίσως και κάποια ιστορικά κατάλοιπα. Εντάξει, έχουν ζοριστεί από τους Ρώσους, ναι. Είχαν φορτώσει τη συνοριακή γραμμή, φοβόντουσαν τις επιθέσεις. Ναι, το συζητάμε. Όχι, αυτό. Ναι, στο λέω. Και κάνει και η Ρωσία, κάνει διάφορα. Έπαιζε ακριβώς στα σύνορα, έπαιζε σαν να τους κρατάει ακριβώς σε μια εγρήγορση, λίγο με το φόβο μας, λέει. Και drones και διάφορα. Τώρα να δούμε αυτά, γιατί άμα πάμε σε μια λογική ειρήνευση της περιοχής, να τα έχουμε βρει με την Ουκρανία, άρα δεν μπαίνουν εκεί, που είναι το μεγάλο φετίχ. Είναι και φετίχ λίγο η Ουκρανία για τους Ρώσους. Έτσι. Δεν είναι απλά ότι είναι ένα κράτος οποιοδήποτε. Νομίζω ήταν και από τις πρώτες πρωτεύουσες το Κίεβο, πριν την Μόσχα, σε παλιότερο σχηματισμό. Ωραία, βλέπουμε, παρακολουθούμε. Πάντως δεν είναι και πολύ. Εγώ δεν είμαι γενικά πολύ αισιόδοξος, γιατί θεωρώ ότι άμα σταματάει μια φωτιά εκεί, κάπου αλλού θα έχουμε. Το αν θα είναι μακριά μας ή κοντά μας ή αν θα μας επηρεάζει το ίδιο στην οικονομία και στον τρόπο ζωής μας είναι κάτι διαφορετικό. Αλλά αυτός ο μιλιταρισμός που έχει έρθει μπροστά και όλοι αυτοί οι εξοπλισμοί δεν μπορούν να σε κάνουν αισιόδοξο. Κάπου θα θέλουν όλοι να τους χρησιμοποιήσουν. Αναμένουμε. Μάλιστα. Έχετε δει τίποτα, έχετε διαβάσει κάτι πέρα από το βιβλίο Τσίπρα? Που δεν το έχουμε διαβάσει, αλλά το σχολιάσαμε όλοι. Το σχολιάσαμε, ναι. Τι διαφήμιση κάναμε πάλι σήμερα? Άστο, μόνο εμείς, όλος ο κόσμος. Θα μας στείλει και εμάς αντίτυπο. Ευχαριστούμε. Για τη δωρεάν τέτοιο. Καλή αντάμωση, θα το πω εγώ. Θα του πεις εσύ με μίσος. Με το βιβλίο που γράφω. Έτσι. Θα γράψει. Κίλκης. Κίλκης. Το έχω γράψει. Το έχω γράψει το βιβλίο. Είναι έτοιμο το εξώφυλλο. Δεν υπάρχει το βιβλίο. Που το σκέφτηκες το εξώφυλλο αυτό? Δεν ζορίστηκα λίγο, αλλά τα κατάφερα. Λίγο με τον Μπελέ είχα ένα πρόβλημα, αλλά το πέτυχα την απόχρωση σωστή. Έχεις δει κάτι, Γιάννη? Έχω δει κάτι. Πήγα να ξεκινήσω διάφορα. Δεν μπορούσα. Η κούραση δεν με κρατάει στο. Ναι, εντάξει. Είδα μερικά από τα ντοκιμαντέρ της σειράς 365 της ΣΕΡΤ που έχουν ενδιαφέρον. Που είναι ωραία. Νομίζω το είπα και την περασμένη εβδομάδα για τα βορίζια που είχε ένα αρκετά έτσι σκληρό. Για το χρονικό, δεν το είδα. Ουσιαστικά μιλούσε για την τελευταία φορά που είχε γίνει τα βορίζια, που ήταν το 1953. Μάλιστα. Ένα τέτοιο, και είχε ανθρώπους που
εντάξει, τώρα είναι γέροι να μιλάνε για αυτό. Μια γυναίκα που έχει χάσει το μάτι της από χειροβομβίδα εκείνη τη μέρα, δηλαδή, σε ένα γλέντι. Ένα ζήλεψε που ο άλλος γλεντούσε. Είχε εξωρέα φίβα, μήπως είχαν κάνει και τότε. Και το θλιβερό και μέρα που είναι μέρα γιατί να θυμόμαστε και τις κακοποίησεις των γυναικών. Μια ημέρα μνήμης για όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν γύρω μας. Αυτή η γυναίκα μιλούσε βροντιμένη με το μαντίλι της, έχοντας ένα μάτι, και έλεγε, εγώ, λέει, πέρασα μια ζωή όπου δεν χόρεψα, δεν γλέντισα, δεν χάρηκα γιατί είχα ένα μάτι, και όποιος ήρθε να με πάρει από τον πατέρα μου δεν με έπαιρνε, λέει, γιατί αυτή έχει ένα μάτι, άμα χάσει και το ένα που έχει, λέει, τι θα κάνουμε. Δηλαδή για το πόσο δίπλα μας είναι χρονικά μια περίοδος που η γυναίκα ήταν σε ακόμα πιο δεινή θέση από το σήμερα. Βλαχό, είδες τίποτα? Όχι, δεν έχω δει κάτι. Εγώ είδα σε τέσσερις φάσεις, 4 μέρη, το One Battle After Another. Παίζει ο Λεωνάρντο Ντικάπριο, το καινούργιο του Άντερσον. Την ταινία λες. Την ταινία, ναι. Απλά το είδα με 4 διαφορετικές μέρες. Αυτό που λέει ο Γιάννης, δεν την πάλευα να το δω. Είναι και 3 ώρες σχεδόν η ταινία, έτσι. Τελείωτη. Ωραία ταινία, ωραίο story, όπως τα λένε. Ναι, καλά σχόλια. Φοβερός ο Σον Πεν στην ταινία. Σον Πεν είναι γενικά, ρε φίλε. Είναι, δηλαδή, ενώ δεν είναι ο πρωταγωνιστής, είναι ο δεύτερος ουσιαστικά. Έχει την καλύτερη ερμηνεία από όλους. Ναι. Ωραίος και ο Ντικάπριο, παιδί μου, και όλα τα υπόλοιπα. Αλλά ο Σον Πεν πραγματικά είναι εκπληκτικός. Παίζει έναν φασίστα, στρατιωτικό συνταγματάρχη, θεότρελο, ολότρελο, και δίνει ρέστα. Πραγματικά εγώ πιστεύω θα πάει για Όσκαρ. Β' αντρικού ρόλου. Είναι ηθοποιάρα, θα ήταν εξαιρετική επιλογή. Όλη η ταινία είναι πολύ ωραία. Σκηνοθεσία εξαιρετική. Οπότε την προτείνω, αν σε περίπτωση που δεν την έχετε δει. Αν και είχε... Ξέρεις, η πρώτη ταινία του Σον Πεν, η πρώτη του εμφάνιση είναι σε κολεγιακή ταινία, teen movie των 80's, όπου έκανε έναν τύπο που στο κολέγιο τα καθόταν πίσω θρανείο, την έπινε όλη μέρα, ήταν λιώμα. Πάντα σκατόφατσα. Και παρήγγελνε πίτσα στο μάθημα. Δηλαδή αυτό που βλέπεις πρώτη φορά είναι το πώς είναι σήμερα. Από μικρός μέχρι και τώρα παραμένει η ίδια σκατόφατσα που ήταν πάντα. Και όλοι οι χαρακτήρες του είναι σε αυτό, δεν παίζει τέτοιο. Εγώ φοβερή ερμηνεία ήταν. Δεν ξέρω, δεν έχω δει πολλές του. Δεν μου έρχεται σπάμα πολλές του Σον Πεν. Είναι στο Mystic River. Στο Μυστικό ποτάμι, τρομερή ερμηνεία. Εκείνη τη χρονιά είχε βγάλει 2 ταινιάρες, το Σκοτεινό ποτάμι και το άλλο με τη. Δηλαδή 2 ταινίες είχε βγάλει. Το όνομά μου είναι Σάμπος, λέει αυτό. Όχι, αυτό είναι πιο πριν. Πάρα πολύ καλός. Πολύ καλό. Πάρα πολύ καλός. Οπότε αυτή είναι η πρόταση, αν σε περίπτωση την πετύχετε. Οπότε, λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος. Σιγά σιγά. Είχαμε και πολλά τηλέφωνα σήμερα, είπαμε διάφορα. Ελπίζουμε να μην σας μαυρίσαμε την ψυχή. 21 γραμμάριο. Ναι, φοβερό, πολύ ωραία την έχετε. Ποιος είναι ο νικητής στον Πολ? Κάτσε να το κλείσουμε. Ναι. Γιατί πολλές φορές δεν το γράφουμε και δεν το λέμε. Ξέφυγε ο Χασάπης. Πόσο? 54-41. Εντάξει, λογικό είναι. Μπράβο στον κύριο Χασάπη. Έχει δουλέψει. Έχει δουλέψει. Τόσα πρόβατα μέτραγε. Έκατσε μέσα σε 2 δευτερόλεπτα και μέτρησε 54.000 πρόβατα. Κάτσε καλά. Οπότε θα ανανεώσουμε το ραντεβού για την επόμενη Τρίτη. Κάθε Τρίτη τα λέμε 9 με 11 live και η εκπομπή παραμένει στο YouTube και όπου ακούτε τα αγαπημένα σας podcast, Spotify, Google Pods και όλα τα υπόλοιπα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα σχόλια, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την αγάπη σας, ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλη τη στήριξή σας στις 350 εκπομπές που φτάσαμε σήμερα, έτσι, στρογγυλό νούμερο. Οπότε τα λέμε την επόμενη Τρίτη. Μέχρι τότε, ό,τι θέλετε στα προσωπικά μας προφίλ. Χάρης Άβαλος, Γιάννης Μπάκος. Καληνύχτα σε όλους. Κώστας Βλαχόπουλος. Καληνύχτα, παιδιά. Τηλεφωνικά τα πάμε και με τον Δημήτρη Κούλαλη. Στέλνουμε τους χαιρετισμούς μας. Καλό βράδυ σε όλους και καλή συνέχεια.